Ωραία. Αυτό το φιλμάκι βγήκε για να δείξει το πόσο αδιάφοροι είμαστε σαν λαός για ένα θέμα που είναι εθνικής σημασίας, είναι ένα γενοκτονικό φαινόμενο, σκοτώνει νέους ανθρώπους, αφήνει ανάπηρους και κοστίζει σε δισεκατομμύρια τρομερά ποσά σε μια χώρα που τα τελευταία 5 χρόνια ήδη περνάει τα πάντα από την πλευρά της οικονομίας και το ζούμε καθημερινά αυτό το πράγμα, ακόμα και σήμερα ξεκινάει μια αντίστοιχη μέτρηση για τις οπλικές. Αυτό περί αδιαφορίας, θα σας πω ότι υπήρχε εδώ πέρα ένα λάθος στην προβολή. Πόσα άτομα είδατε ότι ήταν τα θύματα? 300.000. Λίγο άσος. 1.300.000. 1.300.000. Απλώς δούλεψε μια χαρά για να δημιουργήσει και μια εντύπωση. 1.300.000 είναι οι νεκροί επιτόπου στην Ευρώπη, όχι στην Ευρώπη, στον πλανήτη κάθε χρόνο. 1.300.000 κάνουν τη ζωή τους επιτόπου. Υπάρχουν άλλες 200.000 περίπου, οι οποίοι κάνουν τις ζωές τους στο ενδιάμεσο διάστημα των 30 ημερών, που μπαίνουν σαν βαριά τραυματίες στα νοσοκομεία και καταλήγουν, αλλά δεν χρεώνουν το θάνατος στο δυστύχημα, αλλά στην εμβολή, στην ανεπάρκεια ή στο οτιδήποτε. Είναι 1,5 εκατομμύριο. Έχει 2 εκατομμύρια. Προσέξτε, είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Απλώς θα τονίσω ιδιαίτερα το πόσο πιο έντονα γίνεται αυτό το φαινόμενο το κοινωνικό εξοντωτικό για την δική μας χώρα. Λοιπόν, στο εξωτερικό έχουμε και 2 εκατομμύρια ζωντανούς νεκρούς που αθρίζονται στο 1,5 εκατομμύριο. Απλώς ακαδημαϊκά στο να έχετε μια γνώση. 2 εκατομμύρια ζωντανοί νεκροί. Ξέρετε τι είναι ζωντανοί νεκροί? Ξέρετε αν υπάρχει κάτι μεταξύ, τι είναι χειρότερο, ένας νεκρός ή ένας ζωντανός νεκρός? Και δεν αναφέρονται, έτσι πουθενά. Στις ανακοινώσεις των μέσων μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα δεν αναφέρονται καν. Ζωντανός νεκρός λοιπόν είναι αυτός που ο μπαμπάς του κάνει την ευχή έχοντας έναν άνθρωπο τετραπληγικό από το λαιμό και κάτω με μάσκα οξυγόνου, με μυαλό, αν θέλεις, σε επίπεδο ζόμπι, όπου είναι πραγματικά, δεν αντιλαμβάνεται, είναι καλωδιωμένος και διασωληνωμένος. Και υπάρχει ακόμα χειρότερη περίπτωση του ζωντανού νεκρού με ζωντανό μυαλό, ο οποίος ζει με το μυαλό του το ζωντανό, το οποίο ζει ένα ζωντανό μυαλό μέσα σε ένα νεκρό σώμα. Είναι αυτοί που ζητάνε λύτρωση. Είναι αυτοί που λένε ότι μακάρι να είχε πεθάνει τότε. Δηλαδή, ένας γονιός που λέει για το παιδί του, μακάρι να είχε πεθάνει τότε, καταλαβαίνετε πόσο πιο επώδυνο, οδυνηρό και δυστυχία σημαντικό είναι να έχει ένα παιδί ανάπηρο, το οποίο θα ζει για χρόνια αναπνέει. Θα αναπνέει πλάι σου. Θα αναπνέει πλάι σου. Ξέρετε με πόση ταχύτητα μπορεί να μείνει κάποιος ανάπηρος όμως? Γιατί, ας πούμε, θέλω να ξεκινήσω με την αδιαφορά των Ελλήνων, αλλά κατανοώ μέχρι ενός σημείου την αγνοιά των πολιτών. Ξέρετε ποια ταχύτητα μπορεί να μείνει κάποιος ανάπηρος? Συμφωνείτε όλοι? Υπάρχουν ποδηλάτες που έχουν Πάντως η ταχύτητα του Γιάνκοβιτς, του Μπόμπα Γιάνκοβιτς, που ήταν 5 χιλιόμετρα την ώρα, σκάτα, έστειλε έναν αθλητή ανάπηρο παραπληγικό έτσι, στο καροτσάκι. Η πολιτεία έπρεπε να σχολιάσει μαζί του, ο πατήρ του έπρεπε να σχολιάσει μαζί του, η γυναίκα του έπρεπε να ασχολείται μαζί του. Τον άφησε, πέθανε ξεχασμένος με 5 χιλιόμετρα την ώρα. Γιατί υπάρχει ένας μύθος, δηλαδή, η υπερβολική ταχύτητα είναι τριψήφιος αριθμός. Η υπερβολική ταχύτητα. Που εδώ θα σχολιάσουμε την υπερβολική ταχύτητα και τι ευθύνεται για αυτή την εξόντωση που λέω. Αλλά ας ολοκληρώσω λίγο. Είδατε αυτό που έδωσα, δόθηκε έμφαση στο φιλμάκι, είναι ότι ο μόνος Έλληνας, αν είναι ο μόνος Έλληνας υπουργός που δεν πήγε σε ένα συνέδριο στη Ρωσία, ήταν ο Έλληνας. Δηλαδή, μαζεύτηκαν 150 υπουργοί να συζητήσουν ένα θέμα που αφορά την τροχαία εξόντωση σε παγκόσμιο επίπεδο. Ο μόνος υπουργός που δεν πήγε ήταν ο Έλληνας. Εκεί από τους 149 πήγε ένα ψήφισμα το οποίο εστάλει στον ΟΗΕ, είναι ο αρμόδιος οργανισμός για την ειρήνευση στον πλανήτη. Ο αρμόδιος οργανισμός για την ειρήνευση στον πλανήτη. Δηλαδή είναι επίπεδο πολέμου. Δηλαδή υπάρχει ένας παγκόσμιος πόλεμος ακήρυκτος με όπλα τα αυτοκίνητα. Εντάξει, οι Γάλλοι, οι Γερμανοί, οι Σουηδοί, οι Φιλανδοί, οι Ευρωπαίοι το έχουν αντιληφθεί. Από το κομμάτι του ευρωπαϊκού, ο μόνος που δεν το έχει αντιληφθεί, οι μόνοι που δεν το έχουν αντιληφθεί είμαστε εμείς οι οποίοι συνεχίζουμε να έχουμε τα πρωτεία. Μια τελευταία μέτρηση έλεγε ότι σε κάθε 100.000 κατοίκους εμείς έχουμε 15 νεκρούς και οι Σουηδοί έναν και οι Ολλανδοί 2.
Τώρα, δίνεται έτσι και μια πορεία, δεν έχουμε καθόλου Σουηδούς και Ολλανδούς τουρίστες στην Ελλάδα, σοβαρούς τουρίστες. Δηλαδή, τους τουρίστες που έρχονται στην Ελλάδα με τα δικά τους αυτοκίνητα, επειδή αναρτώνται ταξιδιωτικές οδηγίες σε όλες τις χώρες που λένε μην οδηγεί το αυτοκίνητο στην Ελλάδα, μην νοικιάζει το αυτοκίνητο στην Ελλάδα, μην κυκλοφορείτε σε έναν χώρο τριτοκοσμικό με επικίνδυνους δρόμους και με επιθετικούς ανάλογους και απολύτως οδηγούς. Έτσι ακριβώς. Με ανύπαρκτη παιδεία. Βεβαίως δεν μας απασχολεί. Αυτό δεν απασχολεί και την πολιτεία, έτσι. Δεν υπάρχει καμία κυβέρνηση, κανένα υπουργό και ποτέ διαφορετικά να ασχολείται σοβαρά με αυτό το θέμα και ποτέ δεν ασχολείται και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μόνο για κουτσομπολίκι και για όταν είναι κάτι εντυπωσιακό, σαν εκείνο τη μεταμόρφωση στο φορτηγό που έσκασε στο τσιμέντο και γέμισαν τα αυτοκίνητα με αλεύρι και γίνανε κουραμπιέδες. Αυτό ήταν θέμα. Δεν σκοτώθηκε κανένας. Επίσης, όταν έγινε εκείνο της Βέρειας, έτσι για να καταλάβετε την ανοησία με την οποία τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, οι οποίοι είναι πολίτες ανάγωγοι και ενημέρωσαν και αντιμετώπισαν, ας πούμε, το πολύ νεκρό της Βέρειας με τους 5 νεκρούς. Εκείνη την ημέρα με τους 5 νεκρούς σκοτώθηκαν στην ελληνική επικράτεια 11 ακόμα. 11 ακόμα και 5-16. Για τους 11 ακούσατε τίποτε. Τίποτε. Στο διαδίκτυο μόνο εμφανίστηκαν αυτά τα πράγματα. Όταν λοιπόν δεν αναπαράγεται πραγματικά μια μάστιγα, ένα τρομερό κοινωνικό φαινόμενο και ο κόσμος έχει την ψευδαίσθηση ότι έχουν μειωθεί, ότι δεν υπάρχουν. Είναι ανύπαρκτο. Όταν δεν αναφέρεται, όταν τα κανάλια όλη μέρα αναφέρουν ποιο. Όλη μέρα αναφέρουν την οικονομική κρίση. Αναφέρουν το μνημόνιο, αναφέρουν την Τρόικα, αναφέρουν οτιδήποτε σημαίνει. Πάντως όλο το θέμα με το οποίο ασχολούνται τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και το πολιτικό σύστημα είναι το κομμάτι της τσέπης των Ελλήνων. Έχει απαξιωθεί εντελώς η αξία της ανθρώπινης ζωής σε κάθε επίπεδο, δεν είναι μόνο το κομμάτι των τροχιών συστημάτων, αλλά εδώ πέρα είναι πραγματικά εκατόμβοι. Δηλαδή τα θύματα που μετράμε καθημερινά και τα οποία ξεπερνάνε τα 6, 5, 6, 7 άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους κάθε μέρα, 20 μένουν μόνιμα ανάπηροι. Κάθε μέρα. Λοιπόν, κλείνω ότι με το ψήφισμα αυτό το οποίο πήγε στον ΟΗΕ, δεσμεύτηκε ο ΟΗΕ να βρει μια λύση και οι περισσότερες χώρες προσαρμοστήκαν σε αυτό το αντίστοιχο, τις αντίστοιχες οδηγίες. Εμείς δεν έχουμε προσαρμοστεί και συνεχίζουμε να πληρώνουμε και πρόστιμα κιόλας. Αλλά το πρόστιμο είναι ασήμαντο μπροστά στη θανάτωση των ανθρώπων. Για να δείτε άλλο ένα παράδειγμα της αδιαφορίας των Ελλήνων και σε σχέση με τις ευρωπαϊκές χώρες, στη Γαλλία το 2003 επί εποχή Σιράκ, βάλανε τις πρώτες 10 προτεραιότητες που είχε ο γαλλικός λαός μαζί με την γαλλική κυβέρνηση που εκπροσωπούσε τον λαό και ήταν στη σειρά στη δεκάδα. Νούμερο 1 ήταν ο θάνατος σε επίπεδο γενοκτονίας, δηλαδή η εξόντωση των νέων ανθρώπων στην άσχολη, γιατί αυτοί που σκοτώνονται είναι νέα. Νούμερο 2 ήταν την υγεία, νούμερο 3 την παιδεία. Έτσι, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 μέχρι τη δεκάδα συμπληρώνονται τα υπόλοιπα 7 ήταν θέματα οικονομικά. Αντίστοιχα, εμείς την ίδια εποχή. Είχαμε νούμερο 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, μόνο οικονομικά. 10 την υγεία, 20 την παιδεία και αυτό που οι Γάλλοι είχαν νούμερο 1, όπως και άλλες χώρες στην Ευρώπη, δηλαδή την εξόντωση των παιδιών στους δρόμους, δεν την έχουμε ποτέ. Απλώς πληροφορικά σας λέω ότι στην 33η θέση εμφανίστηκε μέσα στην αγωνία του Λινάρα, στην 33η θέση εμφανίστηκε η αγωνία του πόσο ακριβά είναι τα πάρκινγκ στην Αθήνα. Αυτό δεν έγινε. Αλλά το ότι άλλοι έχουν βάλει νούμερο 1, σε επίπεδο γενοκτονίας αυτό εξοντωτικό που συμβαίνει στην χώρα, να σας πω 2-3 πράγματα που αφορούν το οικονομικό κόστος, γιατί θέλω να ασχοληθώ πιο πολύ με το κομμάτι της αξίας της ανθρώπινης ζωής και της επικαιρότητας. Απλώς πριν από ένα τρίμηνο, τετράμηνο, όταν είχαμε ακόμα την Προεδρία της ΕΕ, στο Ζάπιο διενεμήθησαν κάποια φυλάδια, μέσα στα οποία μια αρμόδια επιτροπή που είχε ασχοληθεί με την εθνική ασφάλεια έβγαλε δειγματοληπτικά κάποια κοστολόγια σε χρήματα, σε ευρώ, στην Ευρώπη από τα τροχιά δυστυχήματα και έτσι για το 2009, είχαν 130.000, όχι, είχε 30.000 νεκρούς. Στην Ευρώπη υπήρχαν 30.000 νεκροί από τα τροχιά δυστυχήματα στην Ευρώπη, που αυτό το κοστολογήθηκε 130 δισεκατομμύρια ευρώ. Έτσι, εμείς είχαμε 3.000 νεκρούς το 2009, άρα το κόστος μας είναι 13,5 δις. Προσέξτε άλλο ένα πάρα πολύ σημαντικό. Η Ευρώπη έχασε 30.000 ανθρώπους στα 507 εκατομμύρια της. Εμείς είμαστε 10 εκατομμύρια. Αν ήμασταν 50 δικαιολογημένοι, τους 3.000. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε αναλογικά 6 φορές πάνω περισσότερα θύματα. Σε αυτή τη μέτρηση του 2009.
Λοιπόν, τα 12-13 δισεκατομμύρια στα οποία δεν έχει συνυπολογίσει η ομάδα ότι στην Ελλάδα υπάρχει η μέγιστη ρεμούλα στη διακίνηση των φαρμάκων, των ιατροφαρμακευτικών και όλων των σκευασμάτων και μελών που χρησιμοποιούν, διότι έξω, ας πούμε, θεωρητικά το κόστος ενός φαρμακευτικού ιατρικού προϊόντος είναι ένα ευρώ, που πωλείται, χοντρικά 5 και μετά πουλιέται στην εταιρεία 10 και αυτό στον πολίτη 20. Εδώ το 1 ευρώ καταλήγει 500. Αυτό δεν το έχει συνυπολογίσει, οπότε εκείνα τα 12-13 δισεκατομμύρια θα διασταλούν και μπορεί να γίνουν πολύ πάνω από 20 δισεκατομμύρια αν συνυπολογίσουμε και το κόστος από το τουριστικό προϊόν που χάνεται λόγω των ταξιδιωτικών οδηγιών και από αυτό που ήδη τρέχει και συμβαίνει, ότι οι άνθρωποι που παίρνουν συντάξεις, μειωμένες, ξεμειωμένες, δεν ξέρω τι, χωρίς να υπάρχει κάποιος να τις δημιουργεί, να τις παράγει. Και αυτό επειδή υπάρχει μια γενοκτονία στο κομμάτι του δρόμου, δηλαδή αυτοί που εξοντώνονται σε ποσοστό 9 στους 10 είναι κάτω από 30-35 ετών, πήγε killer σε ηλικίες 15-29. Αυτή η ηλικία, έτσι να τη σχολιάσω λίγο, τι είναι εκτός από παραγωγική για να δικαιολογήσω το οικονομικό. Λέει ότι η παραγωγική είναι αυτή η ηλικία των κάτω από 35. Είναι παραγωγική, βέβαιως είναι παραγωγική. Και παράγει έργο και εισφέρει στα ασφαλιστικά ταμεία και πληρώνει τους φόρους και ανταυτούς εξοδοτείται και αποζημιώνει. Βέβαιως. Αυτό είναι όμως το ζητούμενο και κοστίζει δισεκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή, αυτό που λέμε ότι έχουμε 1 δισεκατομμύριο κάθε μήνα, κόστος δηλαδή 33 εκατομμύρια την ημέρα από το κόστος του διαχείρισης συστημάτων. Μόνο ένας λαός αγωγήτων μπορεί να εξοντώνει σε διορυθμό του κόστος. Δηλαδή, αν καταφέρναμε και είχαμε αυτό που οι Σουηδοί το έχουν πετύχει, έχουν κάνει πάνω στο σημείο 0,99,5% μείωση οι βόρειες χώρες, τότε εκείνη τη στιγμή, έχοντας εμείς 60% αύξηση σε σχέση με αυτούς, αυτοί έχουν 99,5% μείωση, εμείς έχουμε 60% αύξηση, άλλες χώρες της Ευρώπης είναι 60-70% μείωση, εμείς είμαστε εντελώς η μοναδική χώρα που έχουμε αυξητική στάση. Αν είχαμε τις επιδόσεις των μειώσεων των Σουηδών, θα μας περισσεύανε κάθε χρόνο πολύ περισσότερα από 15 δισεκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή, αν μέναμε ζωντανοί ή δεν σε κατεβόμαστε, δεν θα είχαμε το οικονομικό πρόβλημα αυτό που αντιμετωπίζουμε. Και επειδή το περασμένο χρόνο έκανα πραγματικά περασμένες προσπάθειες να συναντήσω και συνάντησα και μίλησα κάθε επανάληψη με πολλούς διαλυθάμενους κυβερνητικούς, ενδιαφερθήκαν όταν αναφέρθηκα στο κομμάτι των χρημάτων, τα άλλα τα έχω ξανακούσει. Ένιωσα κάποια στιγμή, είχα την αίσθηση ότι θα γινόταν πραγματικά κάτι. Δυστυχώς, οι θέσεις, οι έδρες, τα οφίτσια και αυτών που διοικούν ή αυτών που θέλουν να διοικήσουν ξεπερνάνε οποιαδήποτε αξία ανθρώπινης ζωής και δεν ενδιαφέρονται ούτε καν για τα λεπτά, γιατί δεν είναι μετρήσιμα η βάση της Τρόικας. Οπότε το αφήσαμε, μέχρι που φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Ίσως είναι και σήμερα μια δικαιολογία που λέμε, ίσως να φταίει η εποχή, ίσως και να φταίει το ψηφοφορία στις 7 η ώρα, που κάποιοι θέλουν να ακούσουν τι θα ψηφίσουν. Δεν ξέρω τι σήμερα θα ψηφίσουν. Και πολλοί, ας πούμε, μπορεί να μην είναι και αυτό το λόγο. Άρα θα μπορέσει να βάλει το επόμενο κομμάτι. Για να μπορέσει να βάλει το. Θα δείξω έχει δύο φιλμάκια, τα οποία θα κάνουν μια εισαγωγή στην μέση. Τι συμβαίνει, φαντάζομαι. Και τα τέμπη με τα παιδιά του ΠΑΟΚ και τα τέμπη με τα 21 παιδιά. Αυτό βέβαια ο εξορισμός, αυτό έγινε στον Άγιο Στέφανο πριν από 1 χρόνο. Σκοτώθηκαν 4 κοριτσόπουλα, η μαμά της μιας κοπέλας που ήταν 39 ετών, κοριτσόπουλα γίνεται και σε διαδόση κατάσταση. Απλώς να πω μια προσωπική εμπειρία, ότι μένω στην περιοχή και ταξιδεύω αυτόν τον δρόμο που περνάει μέσα από τον Άγιο Στέφανο, την επόμενη μέρα ταξιδεύοντας αυτόν τον δρόμο με 50-60 χιλιόμετρα όσο είναι το όριο, δέχτηκα προσπεράσματα ακόμη και από σχολικά. Δηλαδή, σχολικά μου περάσανε όταν την προηγούμενη μέρα, πριν από 10-12 ώρες, εκεί ήταν ακόμα φρέσκα τα αίματα από τα παιδιά και εκεί υπάρχουν τα λουλούδια και πηγαίνουν και όπως περιγράφει ο άνθρωπος, το ένα παιδί ήταν στα Κάγκινα, το άλλο παιδί ήταν από μέσα. Δηλαδή, η κοινωνία του Αγίου Στεφάνου που κυκλοφορεί από εκεί, πολύ λίγο την ακούμπησε η εξόντωση των γειτονόπουλων. Την επόμενη μέρα το έχουμε ξεχάσει. Γι' αυτό σας είπα για τα σχολικά. Τα σχολικά που κινούνται σε έναν δρόμο που θα έπρεπε να πηγαίνουν με 40 χιλιόμετρα, περνάγανε ιδιώτη που πήγαινε με 60 χιλιόμετρα, πηγαίνουν σε αυτά με 80-90 χιλιόμετρα. Λοιπόν, αυτά τα φιλμάκια και πολλά ακόμα δείχνουν το μέγεθος της εξόντωσης των μικρών ηλικιών, διότι αυτό το ζητούμε. Δεν είναι όπως το εξωτερικό, όπως είναι τα πρώτα νούμερα. Λέει ότι έχουμε νούμερο 1 αιτία θανάτου παγκόσμια είναι μέσω του καπνίσματος και των καρδιαγγειακών και των καρκίνων και 3,5 εκατομμύρια τα θύματα. 3,5 εκατομμύρια θύματα παγκόσμια από το κάπνισμα, ας πούμε,
και κακή διατροφή και διάφορες άλλες ασθένειες που οδηγούν στο καρκίνο. 3,5 εκατομμύρια όμως είναι και τα θύματα των τροχαίων, που είναι 1,5 εκατομμύριο νεκροί επιτόπου και 2 εκατομμύρια ζωντανοί νεκροί, συν 4 εκατομμύρια βαριά τραυματίες, συν 40 εκατομμύρια τραυματίες. Δεν παίζεται το νούμερο με τα τροχαία. Δεν παίζεται. Εγώ λέω όμως το 3,5 και το 3,5. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ των 3,5 εκατομμύρια των ανθρώπων που πεθαίνουν από καρκίνο και όλα αυτά τα συνεπακόλουθα και των ανθρώπων που πεθαίνουν και των 3,5 εκατομμύρια που είναι νεκροί, ζωντανοί νεκροί από τα τροχαία διαστήματα? Ποια είναι η διαφορά? Οι ηλικίες. Ότι όλοι όσοι είναι πάνω, όσοι είναι από καρκίνους και καρδιαγγειακά και όλα αυτά είναι πάνω από 50-55, 60-65-70, είναι κάτω από 35-30-25-20. Δηλαδή η διαφορά είναι τερατώδης από πλευράς δυστυχίας, διότι εδώ μιλάμε πλέον πραγματικά για μια γενοκτονία. Για μια γενοκτονία. Αυτοί που φεύγουν δεν είναι. Τι σημαίνει ότι φεύγει όπως έπρεπε να φεύγει η ηλικία κάτω από 30, ότι φεύγει η πιο παραγωγική ηλικία? Εντάξει, δεν το ακούσαμε. Την παραγωγική ηλικία. Τι άλλο εκτός από παραγωγική είναι η ηλικία αυτή? Μπορείτε να πείτε. Εκτός από παραγωγική, τι είναι αυτή η ηλικία κάτω από 30? Είναι αναπαραγωγική, είναι αυτή που κάνει παιδιά. Τι είπατε καλά? Επιπόλαια. Επιπόλαια. Μια χαρά. Μια χαρά, τι θα έπρεπε να έχουν τη σοβαρότητα ενός 60χρονου, ή μάλλον τη σοβαροφάνεια ενός μεγάλου. Γιατί να σου πω κάτι μεταξύ μας, χωρίς να πω και από αυτοί από πιτσιρικάδων, γιατί υπάρχουν πιτσιρικάδες που έχουν κακά πρότυπα και οι ίδιες φαλιάδες. Αλλά εγώ θέλω πιο όριμοι πιτσιρικάδες και με πιο φρέσκα μυαλά. Αυτοί που είναι πάνω από 50 έχουν τρελαθεί τελώς. Εγώ λέω όμως δεν είναι αυτή η απάντηση, η απάντηση είναι άκουσα. Η ηλικία κάτω από 30 είναι η ηλικία που είναι αναπαραγωγική και είναι αυτό που θα κάνει παιδιά, εγγόνια και δυσέγγωνα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και δεν έχει αντιληφθεί, δεν μπορεί να καταλαβαίνω πώς δεν μπορούν οι κυβερνήσεις ελληνικές εδώ και τόσα χρόνια, πώς δεν μπορεί οι δημοσιογράφοι που αναπαράγουν με σαχαμάρες από την μέρα, πώς δεν μπορούν οι πολίτες που επιλέγουν τους δημοσιογράφους με το τηλεκοντρόλ και τους πολιτικούς με την ψήφο τους να βάλουν πρώτη προτεραιότητα. Γιατί έχει βάλει ο πολίτης σαν πρώτη προτεραιότητά του τη ζωή της οικογένειάς του. Θα σας πω ότι, δηλαδή, ποια είναι η αιτία που οι άνθρωποι σκοτώνονται, πώς συμπεριφέρονται στον δρόμο και τι πρότυπο δημιουργούν στα παιδιά τους. Την παιδεία δηλαδή που αποκτούν τα παιδιά που γεννιόνται σε ένα σπίτι αλητών οδικά. Δεν έχω δει κανέναν που να συμπεριφέρεται με σεβασμό και σεμνότητα και ταπεινότητα σε ένα χώρο που θα πρέπει να παραδεχθεί την άγνοιά του και να βγάλει το σκασμό. Συζητάνε μόνο για ικανότητα οδήγηση. Εγώ να σου πω κάτι, ξέρετε, επιλογό ότι ο Έλληνας δεν είναι ότι ο Έλληνας δεν ξέρει. Ναι, ο Έλληνας δεν είναι ότι δεν ξέρει να οδηγεί. Αυτό δεν είναι πρόβλημα. Το ότι δεν ξέρει να οδηγεί δεν είναι πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι δεν ξέρει ότι δεν ξέρει να οδηγεί. Αν το ήξερε ότι ήταν ανίκανος οδηγικά και βάσει τη απόκτηση του διπλώματος της άδειας οπλοφορίας από το Υπουργείο Μεταφορών εκτός από το λάδωμα, με παρκάρισμα, ξεκίνημα και προσταγωνία που μόνο παρκαδόρος γίνει από εκεί μέσα. Αν ήξερε πόσο ανίκανος είναι και είχε γνώση της αγνιάς του και όχι άγνοια της αγνιάς του, τότε θα πήγαινε πιο σεμνά και ταπεινά γνωρίζοντας και φυλαγμένα, γνωρίζοντας ότι ο χώρος στον οποίο κυκλοφορεί είναι πάρα πολύ δύσκολος, πάρα πολύ επικίνδυνος και αυτός εντελώς ανίκανος να κοντρολάρει τις δυνάμεις που ασκούνται μέσα στη κυκλοφορία καθημερινά με οχήματα όπλα, εξοδοτικά όπλα. Με τεράστιες δυνάμεις από που ξεκινάνε και αναπτύσσουν και κινητικές ενέργειες που έχουν μέσα ταχύτητα στο τετράγωνο και μάζουν τη ταχύτητα που είναι οι ορμές. Κανένας δεν έχει περάσει η μόνη δικαιολογία που δίνω στον Έλληνα μέχρι το σημείο είναι ότι δεν έχει την ευκαιρία να αποκτήσει γνώσεις, πληροφορίες, να ευαισθητοποιηθεί, να τρομάξει λίγο και να αντιληφθεί πόσο σημαντικός είναι, γιατί εκείνο το ζητούμενο με τον Έλληνα ότι δεν έχει αντιληφθεί ο καθένας μας πόσο σημαντικός, μοναδικός, ανεκτήμητος και αναντικατάστατος για την οικογένειά του. Δεν έχει καταλάβει. Πάμε. Φεύγει κανένα το πρωί από το σπίτι και δεσμεύεται να ξαναφέρει τον εαυτό του το απόγευμα στο σπίτι στην αγκαλιά των παιδιών του. Με το που φεύγει από το σπίτι, το μόνο που κάνει ό,τι μπορεί για να εξοντώσει τον παπά των παιδιών του. Αυτό κάνει. Ξεκινάει με τα μαλλιά στα κάγκελα, με το κινητό τηλέφωνο, ανάβει τη τσιγάρα, ακούει μουσική, δεν φοράει ζώνη ή φοράει ζώνη, οδηγεί με την προσοχή του αποσπασμένη γιατί το έχει το μυαλό του στα οικονομικά του προβλήματα, άρα δεν βλέπει με το νου του αυτά που κοιτάνε τα μάτια του, αυτό λέγεται αφηρημάδα. Έτσι, και κάνει ό,τι μπορεί για να σκοτώσει τον παπά των παιδιών του. Ακριβώς. Κάνει ό,τι μπορεί για να σκοτώσει τον παπά των παιδιών του. Αυτό λέγεται αυτοεκτίμηση, ξέρετε. Δηλαδή, ο κάθε Έλληνας θεωρεί τον εαυτό του, όχι θεωρεί, συμπεριφέρεται στον εαυτό του στην πράξη καθημερινά σαν ένα σκουπίδι. Ανεξάρτητα αν μιλήσεις
ή τον δει στον δρόμο συμπεριφέρεται σαν αλήτης, εγωιστής ή λέει ξέρει ποιος είμαι εγώ, ρε. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχει υψηλό επίπεδο αυτοεκτίμησης. Είναι ακριβώς το ίδιο. Δεν έχει την πραγματική εκτίμηση που θα έπρεπε να έχει ένας, όχι μόνο μπαμπάς για τα παιδιά του, ένας πιτσιρικάς. Για τους γονείς του δηλαδή να ξέρει, γιατί μιλάω στο στρατόπεδο και βλέπω τα μάτια των νεαρών. Ότι αρχίζουν και αντιλαμβάνονται πώς από μια σαχλαμάρα που κάνουν στον δρόμο επιπόλαιοι που την έχουν αντιγράψει πάλι τους γονείς τους, θα κάνουν τους γονείς τους πιο δυστυχισμένους ανθρώπους στον πλανήτη. Αν κάποιος ανακοινώσει το παιδί σκοτώθηκε, γιατί άργησε να πάει στην υπηρεσία και να πάει δεν ξέρω πού. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει τι θα γίνει στο σπίτι όταν κάποιος θα πρέπει να πάει ένας αστυνομικός και να ανακοινώσει στη σύζυγο ή στους γονείς ή στα παιδιά ότι ο μπαμπάς θα ξανά και τα παιδιά θα μείνουν ορφανά και θα τον φέρουν στο σπίτι μετά από 3 μήνες σακατεμένο σε ένα παιδικό καροτσάκι. Για ποιο λόγο? Είχε κανένα λόγο να το κάνει, είχε καμιά βιάση να το κάνει. Αυτό θεωρώ ότι υπάρχει πραγματικά αυτή η έλλειψη ενημέρωσης μέχρι ενός σημείου βεβαίως, αλλά από εκεί πέρα είναι πράγματα αυτονόητα που τα αντιμετωπίζουμε σαν αυτονόητα. Εγώ λοιπόν θέλω να σας πω ότι στον ελληνικό χώρο, για να σας βάλω σε μερικά νούμερα και να δείτε πώς εξελίσσονται αυτά τα πράγματα. Στον ελληνικό χώρο έχουμε στην πραγματικότητα αυτό που λέμε ένα κύριο στο πόλεμο, μόνο που δεν είναι πόλεμος. Ο πόλεμος έχει τακτικές και στρατηγικές. Εδώ είναι ταυτοπόλεμος εμφυλιοπόλεμο. Δηλαδή, αν σκεφτείτε ότι εξοντώνονται μεταξύ τους Έλληνες, άρα μιλάμε για διαδικασία εμφυλίου με οπλικά συστήματα τα οποία παράγονται και λέγονται τετράτροφα. Λοιπόν, μέσα στο προηγούμενο αιώνα, στα προηγούμενα 100 χρόνια, είχαμε 2 παγκόσμιους πολέμους, είχαμε τη Μικρασιατική καταστροφή, είχαμε τους Βαλκανικούς, είχαμε διάφορες άλλες εμπλοκές της χώρας πολεμικές για την άμυνα, αμυνόμενη χώρα σε εχθρικές επιθέσεις για την πατρίδα και για την πίστη. Λοιπόν, εκτός από τους 2 εμφυλίους, όπως τους εμφυλίους είχαμε τετραπλάσια θύματα. Απλώς το λέω, κάποιοι ίσως να το θυμόσαστε, να το έχετε διαβάσει, ότι τα θύματα του εμφυλίου πολέμου μετά την απελευθέρωση ήταν τετραπλάσια από τα θύματα του προηγούμενου πολέμου από το 40. Δηλαδή, ένας Γερμανός σκότωνε έναν Έλληνα στον εμφύλιο, ένας Έλληνας σκότωνε 4 Έλληνες. Δεν συνυπολογίζω μέσα αυτό το επί 4. Μιλάω για τους πολέμους με όπλα, τάγκς, πολυβόλα, υποβρύχια, αεροπλάνα, ό,τι κατασκεύασε. Ας πούμε, ο άθλιος πραγματικά μακελάρης, αυτό που παράγει όπλα και που πρέπει να διοικηθούν στην αγορά, το βλέπετε. Γιατί παράγονται τα όπλα σήμερα. Ο ΙΕ τι κάνει, γιατί παράγονται. Κάπου πρέπει να διοικηθούν, πρέπει να πουληθούν. Πού να πουληθούν, δεν υπάρχει πόλεμο, τώρα δημιουργήσουν πόλεμο. Τέλος πάντων, με αυτά τα όπλα που σας είπα τώρα, σε 100 χρόνια, έπαιζαν τη ζωή τους 70.000 Έλληνες. Σε 100 χρόνια, 70.000 Έλληνες. Να σας πω τώρα πώς χάσαν τη ζωή τους σε 50 χρόνια με όπλο το αυτοκίνητο. Δηλαδή το αυτοκίνητο είναι το μέσο με το οποίο ήρθαν, αν δεν κάνω λάθος. Κανένας δεν θεωρεί το αυτοκίνητο όπλο. Το θεωρεί ας πούμε και καινούργιο, το προσέχει και για αριστερό και ωραίο design και ωραίες ζάτες και ωραία σπόλια κτλ. Ούτε κινδυνεύει κοντά πέρα από το αυτοκίνητο να πάρει κάποια ζημιά. Πότε μετατρέπεται και γίνεται το αυτοκίνητο όπλο, μόλις μπει, επιβιβαστεί το βλήμα. Μόλις το βλήμα βάζει το πισινό του στο παράδειγμα και ανοίξει το διαδίκτυο και βάζει μπροστά, έχοντας πλήρη άγνοια της αγνιάς του, αρχίζει και αμολιέται και δεν θυμάται, δεν ξέρει, δεν έχει ακούσει ποτέ ότι αυτό το αυτοκίνητο έχει τέτοιες συντηρητικές δυνατότητες που μπορεί να συνθλίψει οικογένειες ολόκληρες. Δεν το κάνει. Λοιπόν, και βγαίνει αυτό το όχημα στον δρόμο και δεν αφήνει τίποτα όρθιο. Τα θύματα αυτού του όπλου σε 50 χρόνια, στο μισό χρονικό διάστημα. Έτσι είπαμε, 100 χρόνια πόλεμοι, 70.000 νεκροί. 50 χρόνια πόλεμος επί της ασφάλτου, 130.000 νεκροί. Μήπως είναι τετραπλάσιο. Είναι τετραπλάσιο. Αν ήταν 140, είναι ακριβώς τετραπλάσιο. 350.000 ανάπηροι, 150 ζωντανοί νεκροί. Πάμε τώρα, ζωντανοί νεκροί, αυτό ξέραμε. Η χειρότερη μορφή, που μάλιστα όταν έχουν ζωντανό μυαλό, ζητούν λύτρωση. Ξέρω δηλαδή περιπτώσεις που σε οικογένειες που ο μπαμπάς γνώριζε προσωπικά δηλαδή, τέτοια απόγνωση, λέει μακάρι να έχει πεθάνει η Μέρη Κοριτσόπουλου. Αυτή είναι μακάρι να έχει πεθάνει η Μέρη πριν από 15 χρόνια, συνεχίζει να ζει έτσι καλωδιωμένη και έχει και οριζόντανο μυαλό, αντιλαμβάνει και βλέπει τη ησυχία της. Και ζητάει να της κάνουν ζητάει λύτρωση. Και ο παπάς το αντιλαμβάνεται, η μαμά ελπίζει ένα δάμα. Και απλώς κάποια στιγμή βγάζοντας το σύστημα αναπνοής, ρωτάει και αυτό που το καταλάβουν οι κοπέλες σου πολύ, αν θα κάνω οικογένεια, θα κάνω παιδιά, γιατί με κρατάτε. Γιατί με κρατάτε. Αν δώσει μια απάντηση. Με ταχύτητες, η Μέρη έμεινε τετραπληγική με ένα τρακάρισμα στην πλατεία της Νέας Κηφισιάς που δεν ξεπερνούσε τα 12 με 15 χιλιόμετρα την ώρα. Σας είπα ότι ο Διάκονης έμεινε ανάπηρος με 5 παραπληγικός.
Με 3 φορές ταχύτητα του Γιάννη γίνεσαι τετραπληγικός. Δηλαδή κόπηκε ο φιέρας της μέρες. Τελείωσε η μέρη με 15 χιλιόμετρα την ώρα. Αυτό και το μύθο για τη ζώνη ασφαλείας που την βάζουμε στην γειτονιά, την βγάζουμε, που δεν φοράει κανένας πίσω. Έχετε δει πολλούς να φοράνε στα πίσω καθίσματα ζώνης. Ή υπερβάλλουν. Έχετε δει. Πάμε να πει κάποιος ότι εγώ βλέπω να φοράνε ζώνη στο πίσω κάθισμα. Πάμε στα διόδια τριήμερο. Φοράνε προς τα όρια για να μην φάνε καμία κλίση από τους αστυνομικούς. Από τους αστυνομικούς που δεν φοράνε ζώνη. Άλλο κρατικό αυτό. Στο πίσω κάθισμα δεν φοράει κανένας. Και οι μελέτες και οι στατιστικές λένε ότι οι πίσω επιβάτες έχουν 7 φορές μεγαλύτερες πιθανότητες από τους μπροστινούς να εκτοξευθούν έξω από το αυτοκίνητο και στο διάβατο, στο ταξίδι τους από το μπροστινό τζάμι για το ταξίδι τους έξω, σκοτώνουν και τους μπροστινούς επιβάτες ή πάνω στη ζώνη τους ή πάνω στο ταμπλό ή στο τιμόνι. Δηλαδή πίσω είναι πρώτα φορά ζώνη πίσω και μετά φορά ζώνη μπροστά. Τόσο πρώτα. Γιατί είσαι εκτεθειμένος στις δυνάμεις του πίσω επιβάτη, ο οποίος μετατρέπεται με βάση τον νόμο της ορμής και της κοινής ενέργειας σε τόνους ολόκληρους προς στη διαδρομή του ενεργητικού. Λοιπόν, αυτό λοιπόν έχουμε 350.000 λοιπόν ανάπηρους, 150.000 ικανούς νεκρούς, 200.000 παραπληγικούς, τύπου Γιάννης, δηλαδή ανάπηροι σε ένα αναπηρικό καρατσάκι και 2 εκατομμύρια τραυματίες. Και 15-20 δισεκατομμύρια ευρώ κάθε χρόνο. Αυτό είναι ετήσιος φόρος. Αίματος, σάρκας και χρημάτων. Αυτό είναι εντελώς. Είναι ένα τραγικό κοινωνικό φαινόμενο. Το οποίο γίνεται απόγνωση όταν μετρήσουμε τις ηλικίες. Αυτό που είπαμε ότι οι 9 στους 10 είναι κάτω από 30-35 ετών και είναι η πιο παραγωγική ηλικία. Αυτός έπρεπε να παραγωγική. Είναι και παραγωγική, άρα αναπαραγωγή, αναπαράγει παιδιά εγγόνια δισέγωνα. Αυτό είπαμε λοιπόν για γενοκτονία και η μείωση του πληθυσμού έχει δηλαδή υπολογιστεί ότι το 2050 θα λείπουν περίπου 3 εκατομμύρια κάτοικοι από την Ελλάδα. Και γιατί θα λείπουν, δεν θα έχουν υπάρξει, γιατί θα έχουν υπάρξει, γιατί θα έχουν γεννηθεί. Γιατί δεν θα έχουν γεννηθεί, γιατί αυτοί που τους γεννούσαν τα παιδιά 15-35-38 δεν πρόλαβαν να γεννοκολλήσουν γιατί σκοτώθηκαν από μια ηλιθιότητα, από μια βλακεία, από μια αυλεξία συνολικά στον δρόμο. Χωρίς κανένα λόγο, από μια βία. Από μια βία που ασκεί ο καθένας μας τον εαυτό του. Βιασμός δηλαδή. Αυτό λέγεται γενοκτονία. Ήδη στην απογραφή του 2010, κάντε μια τρέξτε σε ένα διαδίκτυο μέσα και δείτε αυτό. Θα δείτε ότι λείπουν 600.000 περίπου Έλληνες στη δεκαετία 2000-2010. Γιατί λείπουν. Σε μια εποχή που το προσδόκιμο της ηλικίας είναι πιο ψηλό. Η ιατροφαρμακευτική περίπτωση καλύτερη. Διατροφική αλυσίδα καλύτερη. Πώς δικαιολογείς να έχεις τέτοια μείωση του πληθυσμού. Δεν γεννήθηκαν γιατί οι γονείς τους δεν πρόλαβαν να τους γεννήσουν. Ήδη, ας πούμε, 600.000, πάτε λοιπόν σε 5 δεκαετίες από 600.000, το 2050. Δεν θα σας πω βέβαια για το 2100, όπου δεν θα υπάρχει, ξέρω, θα υπάρχουν 1-2 εκατομμύρια Έλληνες και δεν ξέρω 20 εκατομμύρια μετανάστες. Αλλά εμείς έχουμε βρει έναν τρόπο να εξοικονόμαστε κανονικότητα εμφυλιοπολεμικός, χρησιμοποιώντας ανώπλο το αυτοκίνητο και την βλακεία μας. Να δούμε τώρα τι φταίει. Τι φταίει λοιπόν για αυτό το εξωτερικό φαινόμενο, τι φταίει. Τον άλλο ρωτήσει στο Υπουργείο Παιδείας, το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης. Το Υπουργείο, όποιο Υπουργείο να είναι, το Υπουργείο Υγείας, το οποίο είναι και αυτό που πλήττεται άμεσα, γιατί έχει τρομερό κοστολόγιο για τα θέματα, μέλη, αναπηρίες, καταστάσεις, τα οχήματα που πηγαίνονται. Το Υπουργείο Παιδείας είναι αυτό που πλήττεται άμεσα και διαλύεται και είχε κάνει και πριν από 10 χρόνια μια μελέτη που έβγαζε τα αντίστοιχα νούμερα που σας έλεγα αυτά, ας πούμε, κάποια στιγμή. Μάλλον ρωτήσει κάποιον από αυτούς τους υπουργούς, ρωτήσεις τη δική στόχια, να ρωτήσω εγώ εσάς. Τι φταίει που σκοτώνονται οι πιτσιρικάδες με τη διοπτή. Τι είναι αυτό που οδηγεί τους νέους στο θάνατο. Η πρώτη λέξη που ακούγεται είναι η υπερβολική ταχύτητα. Ποια είναι η υπερβολική ταχύτητα. Τι είναι η υπερβολική ταχύτητα. Δηλαδή, και δεν είναι η υπερβολική ταχύτητα, ούτε καν η ταχύτητα είναι αυτό που σκοτώνει. Είναι ο χρόνος μέσα στον οποίο, ο ελάχιστος χρόνος μέσα στον οποίο μεταβάλλεται η ταχύτητα. Δεν με ενδιαφέρει να πηγαίνει σε 100 χιλιόμετρα ή αν πηγαίνει 30. Το θέμα είναι μέσα σε πόσο χρονικό διάστημα αυτό το 30 γίνεται 0. Μέσα από μία κινητοποίηση ή το 100 γίνεται. Αλλά παρόλα αυτά, αυτό που είναι η υπερβολική ταχύτητα και θεωρούν απλώς η ταχύτητα η οποία βία θα κινητοποιηθεί, είναι η ταχύτητα η οποία καθορίζεται από τις συνθήκες στις οποίες κυκλοφορείς. Δηλαδή, αν κυκλοφορήσεις σε έναν δρόμο ο οποίος έχει όλο 30 χιλιόμετρα, 30 χιλιόμετρα, την άλλη μέρα ξαναπεράσει από τον ίδιο δρόμο και σε αυτόν τον δρόμο έχει λαϊκή αγορά, τι είναι η υπερβολική ταχύτητα. Έχει λαϊκή αγορά με κάδους,
οι αγιάδες που βάλανε, ξέρω εγώ, αγκινάρες, μήλα, πράγματα, είναι πίχτρα ο δρόμος και πρέπει να περάσει. Και είναι υπερβολικό. Έχεις βάλει απαραίτητη και προσπαθείς να κινήσεις το αυτοκίνητο σου στην ταχύτητα κίνησης των πεζών. Ποια είναι η υπερβολική ταχύτητα? Αν πας με 20-30 είναι υπερβολική ταχύτητα. Γιατί θα σκοτώσεις όλο τον κόσμο που είναι μέσα στην λαϊκή αγορά. Λοιπόν, υπερβολική ταχύτητα. Ή η παραβίαση του ερυθρού σηματοδότη, ή το ότι ο προσπινάς, ξέρω εγώ, χωρίς ορατότητα. Να ρωτήσω λίγο. Η παραβίαση του ερυθρού σηματοδότη είναι αιτία θανάτου? Είναι? Δεν είναι. Ακριβώς αυτό είναι η αιτία του πρόβληματος. Η διάγνωση. Εδώ πρέπει να γίνει διάγνωση αιτίας. Λοιπόν, εσείς μόλις κάνετε λάθος διάγνωση. Η ίδια διάγνωση που κάνει το Υπουργείο. Η ίδια διάγνωση. Το Υπουργείο κάνει τη διάγνωση, το έχει κάνει διάγνωση, γιατί έχει τις ίδιες γνώσεις και απόψεις με τον πολίτη. Λοιπόν, η παραβίαση του ερυθρού σηματοδότη δεν είναι αιτία θανάτου, είναι σύμπτωμα. Αιτία είναι ότι ηλίθιος διαφορά. Δεν αναπτύσσεται μόνο τη ταχύτητα. Κάποιος αποφασίζει να αναπτύξει ταχύτητα. Άρα πρέπει αυτό που πρέπει να διορθωθεί είναι η πρόθεση, η επιθυμία, η έλλειψη φόβου, η έλλειψη σεβασμού για την ταχύτητα. Και πρέπει να το συλλάβει ένας αστυνομικός ψυχολόγος, να το πάει και να το βάλει κάτω και να δει αν παίρνει λιγμένα, να δει τι συμβαίνει και μπουστάρει να περνάει κόκκινο, τι είναι αυτό που το κάνει να μην φοβάται να περνάει κόκκινο, να του δώσει την αντίστοιχη φαρμακευτική αγωγή, να του φύγει η επιθυμία, η πρόθεση και η ανοησία και η ασπαλακία να περνάει κόκκινο. Το κόκκινο είναι σύμπτωμα. Προσέξτε λίγο τι κάνουμε σήμερα. Θεωρούμε λοιπόν το σύμπτωμα αιτία. Δείτε πώς θα αντιμετωπίσετε. Περνάει κόκκινο, παρά του σταματάει στο μέλλον. Πάει πρώτα του πει 700 ευρώ. Γκρινιάζει ήδη ο άλλος με 700 ευρώ. Του λέει: μην κάνεις έτσι, αν τα πληρώσει μέσα στις 10 μέρες, σου κάνουν έκπτωση 50%. Δηλαδή σε μία απόπειρα μόνο. Το κόκκινο φανάρι είναι μία απόπειρα μόνο. Προσέξτε εσύ. Περνάς κόκκινο και περνάει κόκκινο. Και το πράσινο περνάει το γειτονάκι σου με το μηχανάκι. Τι έχεις κάνει? Κάνεις μία απόπειρα, επιτυχώς ανεπιτυχώς να το σκοτώσεις. Είναι και απόπειρα αυτοκτονίας. Περνάς πάλι με πράσινο, με κόκκινο συνήθως, και περνάει με κόκκινο, με πράσινο να σε κάνει αβάμπιστη διαξονικό. Και σε κάνει χαλκομανία και κάποιος θέλει να πάει να πει ότι στα παιδιά σου ότι έχει σκοτωθεί και θα μείνει ορφανά. Λοιπόν, σε μία απόπειρα φόνο, αυτό λέγεται απαξίωση στην ανθρώπινη ζωή. Γιατί προσέξτε, αυτό το ζητούμε. Εμείς δεν θεωρούμε ότι κάνουμε εγκληματικές πράξεις. Αν αφαιρέσεις μια ανθρώπινη ζωή σε ένα κόκκινο φανάρι που άλλο σου δικαιούται και είναι το πιτσιρίκι, το οποίο το ξέρεις, είναι φίλος του γιου σου, στη γειτονιά σου, το ξέρεις το μανολάκι. Το Δημήτρη του ξέρεις μικρού σοκολάτα και το έχεις χαϊδέψει. Και αυτό τον έχεις πάρει τη βαρνόμα. Αυτή λοιπόν η απόπειρα φωνή μιλάμε για απαξίωση. Πρόστιμο με έκπτωση. Δηλαδή, αν έχεις λεφτά που πηγαίνεις και εξαγοράζεις με 50%, λες και είναι εποχής εκπτώσεων, λες και είναι γραβάτες, λες και είναι που κάμισα στην ανθρώπινη ζωή, αυτό από μόνο του υποβαθμίζει εντελώς και κάνει τον άνθρωπο να μην καταλαβαίνει ότι είναι κλιματική πράξη η οποία κλείνει το σπίτι ενός ανήκου του φίλου του ίδιου το σπίτι θα το κλείσει. Λοιπόν, αυτό για να είναι λίγο κατανοητό, ας πούμε ο πονοκέφαλος. Είναι αιτία ή σύμπτωμα? Είναι σύμπτωμα. Σύμπτωμα, δεν είναι αιτία. Είναι σύμπτωμα. Εμείς τι κάνουμε? Εμείς πρώτα απ' όλα θεωρούμε ότι είναι αιτία, αντιμετωπίζουμε, κάνουμε αυτοδιάγνωση του πονοκέφαλου, γιατί δεν κοιμηθήκαμε καλά, έπιαμε βόμβα, ποτό, δεν ξέρω τι κάνουμε, μας φύσηξε ένα άνεμος και κάναμε διάγνωση τι ήταν αυτό που είναι ο πονοκέφαλος. Κάνουμε και αυτό η ίδια, δηλαδή παίρνουμε δεπών. Παίρνουμε δεπών 60.000. Παίρνεις, ας πούμε, κατά προτροπή οποιοδήποτε Πανατόλ έξτρα, ας πούμε, χωρίς να πάρεις καμιά γνώση, όπως είναι τη σύμφωνη άποψη του γιατρού. Αυτό το πράγμα λειτουργεί βέβαια. Καλύπτεις τον πόνο, τι συγκαλύπτεις όμως? Είναι αιτία. Σε όλα τα περισσότερα σωματοφαρμακά, ας πούμε, για το στομάχι. Έχει ζαντάκι, σου λέει ότι μην το πάρετε, αν δεν είναι σύμφωνη γνώμη γιατρού, γιατί καλύπτει τον πόνο, αλλά συγκαλύπτει την αιτία που μπορεί να είναι ένας καρκίνος καραντινάτος στο στομάχι. Ένας καρκίνος ο οποίος έχει βάλει. Καλύπτεις λοιπόν, καλύπτεις, ανήτης. Είμαστε χέστες οι περισσότεροι και δεν θέλουμε να πάμε να ακούσουμε αυτό που φοβόμαστε. Τελικά περνάει χρονικό μεγάλο χρονικό διάστημα και μας πιέζουν από το σπίτι και πάμε να το δεις και πας και σου λέει ο γιατρός φέρνει την αξονική, κοιτάζει και του λέει κάτσε κάτω και ο όγκος που είσαι στο κεφάλι σου πριν από 6 μήνες θα χειρουργήσιμος, λέω ακραία πράγματα, τώρα δεν είναι, ετοίμασε τα κληρονομικά σου, θα ζήσεις 1,5 χρόνο με χημειοθεραπεία και ακτινοθεραπεία. Τι τον στέλνει? Τον στέλνει το ότι αντιμετώπισε το καρκίνο ως πυρήνης.
Ενώ ο καρκίνος τι ήθελε, χειρουργείο. Ο καρκίνος του δρόμου τι είναι, πώς τον αντιμετωπίζουμε, ασπίρινες. Τα προστιμάκια αυτά είναι ασπίρινες. Τι θέλει, χειρουργείο. Τι είναι το χειρουργείο, θα σου πω. Απλώς θα σου πω μια που σου είχα και λέγανε με τους ανθρώπους που γράφουν για τα ποσά των προστιμών. Δεν σας πω ότι έχεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, θες να το κάνεις 350. Πες λοιπόν, ότι παραβίσεις το ρυθμό 350 και αν τους 10 ευρώ να το πληρώσεις, διπλασιάζει. Ανέβασε την αξία. Κάνε τον δηλαδή να νιώσει ότι και δεν θα ξεκινήσει αυτά τα 350 που είναι πασατέμπο. Ξέρετε πόσο είναι το πρόσημο για να ασφάλιση εργασία σε οικοδότη. 10.500 ευρώ. Εγώ ρωτάω, τι είναι πιο σημαντικό για μια οικογένεια, να είναι κάποιος ανασφάλιστος ή να είναι ανάπηρος. Τι είναι τα δύο πιο σημαντικό. Πώς μπορώ να βάζω 10.500 για τον ανασφάλιστο και να μην βάζω τουλάχιστον το ίδιο ποσό για το ότι μένει ανάπηρος κάποιος παραβιάζοντας, επειδή κάποιος παραβιάζει το οικογενειά, τον θανατώσει. Εγώ λέω ένα ποσό των 10.000 ευρώ, 10.000 ευρώ, το οποίο δεν μπορεί να το πληρώσει κανένας. Αλλά είναι τόσο δυνατός ο πανικός και ο φόβος που φυλάει τα έργα. Γιατί είπαμε ότι ένας δεν σέβεται τη ζωή του, δεν σέβεται την ακυριότητα του, δεν σέβεται την οικογένειά του, δεν φοβάται ότι θα συμβεί το κακό σε αυτό. Πιστεύει ότι μόνο οι άλλοι είναι μαλάκες και θα πάω στο αυτό δεν θα πάθει τίποτε, αλλά νιώθει τον κίνδυνο του όταν πλησιάζει να γίνει τσέπη. Αυτό το νιώθει από μακριά. Είναι πρώτος σε φτάσου. Λοιπόν, το 10.000 τι σημαίνει, λοιπόν, 10.000 και μάλιστα από ποιο τρόπο. 10.000, από όταν τα πληρώσει το 10 ευρώ θα γίνει 20. Και μετά πήγαινε το στο σπίτι. Το θέμα ποιο είναι. Και δεν είναι χαράτσι, προσέξτε, δεν είναι χαράτσι. Δεν είναι οριζόντιο χαράτσι. Δεν σου βάλει κανένα να περάσει κόκκινο. Έτσι. Κόκκινο, σταμάτα, τέρμα. Διότι το κόκκινο είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, πρώτα στο κόκκινο μπορεί να χάσει τη ζωή σου πιο σημαντική από τα χρήματα. Τα οποία θα χάσει. Αλλά επειδή είμαστε ερωτευμένοι με τα λεφτά, βάζω άλλη μια παρένθεση. Να δείτε πόσο είμαστε ερωτευμένοι με τα λεφτά και απαξιώνουμε πάρα πολλές ώρες στη ζωή μας τα σημαντικότερα. Υπάρχει στη ζωή των ανθρώπων, υπάρχουν στιγμές σε μια οικογένεια που ο μπαμπάς αντιμετωπίζει το παιδί με έναν τραγικό τρόπο και βάζει την αξία του παιδιού του, την αξία της ζωής του παιδιού του πιο χαμηλά από την αξία του πορτοφολιού του. Υπάρχει κάποια φορά αυτό. Να σας θυμίσω ότι υπάρχει συνεχώς και σε όλους μας. Ειδικά, ας πούμε, η περίπτωση είναι ότι όταν το παιδί πάρει δίπλωμα στο 18, έτσι, του δίνει ο μπαμπάς το παλιό αυτοκίνητο για να μάθει να τραχαίνει. Από τους 100, οι 95-96 του δίνουν το παλιό αυτοκίνητο για να μάθει να τραχαίνει. Ένας ή δύο δίνουν ένα αυτοκίνητο super duper γιατί ικανοποιούν τη ματαιοδοξία του, δίνουν ένα υπερβολικά γρήγορο αυτοκίνητο, πάλι το αστυνομικό στο διάβολο, και 2% αν είναι, που δεν παίρνουν συμβουλία. Δεν είναι προσωπούνται. Έτσι, αυτό το 2% μπορεί να δώσει ένα καλό αυτοκινητάκι καινούργιο σε άλλη κατάσταση και όχι μια σαβούρα για να μάθει να τρακέρνει. Γιατί προσέξτε, όταν δίνει το παιδί το παλιό αυτοκίνητο, δεν το δίνει για να μάθει να βγει. Ξέρει ότι θα τρακάρει και αυτό το δίνει στην πατσαβούρα. Αλλά ξέροντα ότι θα τρακάρει, θα είναι μέσα στο αυτοκίνητο το πιο πολύτιμο που έχει. Άρα το πιο πολύτιμο ανεκτήμητο και σημαντικό και αναδικατάστατο είναι το παιδί σου. Αντί να το βάλει σε ένα κλιματολογικό και το βάζει στο κλιματολογικό. Λέω καμιά φορά γιατί δεν τι καταλαβαίνουμε αυτέ εμεί που δεν είναι πολύ δύσκολε. Λέω, αν περάσει κάποια στιγμή και πέρασε από ένα φίλο που έχει ένα κατάστημα καλέδι και σου πει, μπορεί να πάρει αυτό το κινέζικο βάζο που κάνει 30.000 ευρώ και να το πα σε ένα φίλο μα που είναι 10 τετράγωνα παρακάτω. Λέει ναι. Το αφήνει το κάθισμα. Στα κουμπάει το κάθισμα και παίρνει με 30.000 ευρώ να κάνετε ένα βάζο εκεί. Δεν θα κάτσει να το αμπαλάρει, θα το βάλει σε ένα κουτί, μπορεί να δέσει και τη ζώνη ασφαλεία για να μην χτυπήσει. Το παιδί όμω κάνει βόλτε με στα αυτοκίνητα στην αγκαλιά τη μάνα του. Κάνει βόλτε ανάμεσα στα κάθισματα. Κάνει μόλις πάνω στην αγκαλιά της γιαγιάς του παππού και στην εταζέρα. Έτσι δεν θέλω να πω γιατί σοβαρότητας μηδέν. Σοβαρότητας μηδέν. Λοιπόν, ο παπάς λοιπόν, ο οποίος βάζει το παιδί του σε ένα του λέει, ας πούμε, πάρει το παλιό αυτοκίνητο του σχολεμένου και έβρεπε. Τι έβρεπε. Αυτό το αυτοκίνητο δεν έχει ηλεκτρονικά, δεν έχει παθητική, δεν έχει ενεργητική. Δεν θα καταφέρει να σταματήσει να αποφύγει ενεργητικά. Θα πάει να τρακάρει και επειδή δεν έχει καλή παθητική ασφάλεια, δεν θα ανοίξουν κουρτίνες αερόσακη, δεν έχει ζώνες ενδεχόμενης παραμόρφωσης, είναι ένα μπουρδελο δηλαδή, το οποίο έχει βάλει το παιδί σου να πάει στο διάλογο. Κατευθείαν. Δηλαδή ένα φωνικό όχημα κρουσιός, που δεν μπορεί να το οδηγήσει ούτε πρωταθλητής αυτό το αυτοκίνητο. Αν έχει μάθει να οδηγήσει αυτοκίνητο, αν έχει οδηγήσει αυτοκίνητο νέες τεχνολογίες σήμερα, με όλα τα ηλεκτρονικά κανόνια, τα οποία ενισχύονται καθημερινά με τεχνολογία που βελτιώνουν, αναγνωρίζουν, ανοιχνεύουν και σταματάνε και αντιδρούν μόνα τους, καταργώντας τον ηλίθιο που είναι μέσα.
Το κατανοούν. Κάποιο πρέπει να βάλει και μία ζώνη, να βάλει και στο στόμα ένα ξυλό, να τελειώσει. Δηλαδή το αυτοκίνητο σε μεταφέρει με απόλυτη ασφάλιση. Δηλαδή, όταν λοιπόν έχει οδηγήσει ένα αυτοκίνητο και πει ένα αυτοκίνητο και έχει κρατήσει ένα παλιό αυτοκίνητο, μια αντίκα, και 20-30 ετών, και παίρνει να μετακινήσει, λε, Χριστέ και Απόστολε. Τι είναι αυτό το πράγμα. Φαντάζομαι, γι' αυτό είναι και η τεχνολογία και οι αγώνε αυτοκινήτου, πώ έχουν βοηθήσει στη βελτίωση των εξαρτημάτων και των τεχνολογημάτων, που αν κυκλοφορούσαν στου αριθμού που κυκλοφορούν σήμερα, αυτοκίνητα 25 ετία δεν θα είχαμε 60 αυτοκίνητα. Θα έχουμε 666 αυτοκίνητα. Δηλαδή, όλοι θα πάρουν γύρω στον άλλο. Λοιπόν, λέω πάλι για το κόλλο, το παπά. Του δίνει λοιπόν το καζοτελική και θα χτυπήσει το τηλέφωνο. Κατά πόσα χρόνια. Και θα είναι από το νοσοκομείο ή από οπουδήποτε χειρότερα του παίρνει ένα το βράδυ στην εντατική ή κάπου αλλού, γιατί το παιδί τσακίστηκε και θα κατέβει και σκοτώθηκε. Για πόσα λεπτά την ημέρα έχετε διανοηθεί ότι το έχουν κάνει σχεδόν όλοι οι Έλληνες. Το έχουν κάνει όλοι οι Έλληνες. Σωστά το λέω. Λοιπόν, για πόσα λεπτά την ημέρα. Βάλει να δείτε μια καρμελιά και μια απόλυτη βλακεία και ασυνειδησία συμπεριφορά. Για πόσα λεφτά. 3 ευρώ την ημέρα, σας καλύπτω. Τι είναι 3 ευρώ την ημέρα, 90 ευρώ το μήνα. Και 84 άτοκες μηνιαίες δόσεις, αυτές τα άκουσα. Πάλι μπορεί να αγοράσει τα αυτοκίνητα χωρίς στόχο. Πόσο είναι 84 άτοκες μηνιαίες δόσεις επί 90, είναι 7.500. 7.500 ευρώ τι αγοράζεις και καινούργιο τζάν, το κουτιού τελευταίας τεχνολογίας, μεταχειρισμένο ενός 2 ετών, 3 ετών, που είναι πραγματικό θωρηκτό από πλευράς ενεργειακής βαρύτητας ασφάλειας. Πού πάνε να καταλήξουν. Τι σημαίνει 3 ευρώ την ημέρα, είναι ένας καφές. Ένας καφές, ένας καφές. Παλιγογιά σου. Για ένα καφέ την ημέρα, φτάνει ο γονιός να βάζει το παιδί του σε υποδέστερη θέση από ένα καφέ, δικό και ένα καφέ. Δεν θέλω ότι εγκληματούμε και τα παιδιά ζουν και βιώνουν από τους γονείς τους τα παραγωγικότερα των παραδειγμάτων, δηλαδή τα πρότυπα της νεολαίας όλων των νεολαίων είναι άθλητοι. Είναι ο παππούς ή ο μπαμπάς ή ο θείος ή η μαμά, οι οποίοι του δείχνουν τον καλύτερο, τον ασφαλέστερο τρόπο για να πάει στον αγύρισο. Στα αυτοκίνητα μέσα που τα παιδιά παρακολουθούν, βλέπουν πώς αυτοκίνητα σε όλα αυτά τα πράγματα. Απλώς μόνο να ολοκληρώσω αυτό το κομμάτι της απαξίωσης της ανθρώπινης ζωής σε σχέση με το αυτομομπάν. Απαξίωση. Λοιπόν, επειδή έλεγα λοιπόν για όλο αυτό το κομμάτι τώρα των χρημάτων και όλο αυτό, από πού ξεκινάει. Από πού ξεκινάει και που τελειώνει αυτό. Να πούμε μόνο πώς το εξωτερικό, γιατί έχουμε αφήσει μια αναπάντηση που λέει ποιο είναι το χειρουργείο. Έτσι, σας είπα το χειρουργείο που αποφασίζει ότι πρέπει να κάνει χειρουργείο. Ο καρκίνος στον δρόμο να αντιμετωπίζεται, πρέπει να αντιμετωπιστεί με χειρουργείο και όχι με προστιμάτια και με ασπιρίνες. Ωραία. Να σας πω ότι κάνουμε μια χώρα στη Λετωνία. Όχι, αφήνω τι κάνουν οι Γερμανοί, τι κάνουν οι Σουηδοί, τι κάνουν οι Φιλανδοί. Αυτή είναι από άλλο πλανήτη. Εδώ μιλάμε για την κοσμική χώρα. Οι ταξιδιωτικές οδηγίες αναφέρουν αυτή τη λέξη. Κάποιος ο ταξιδιωτικής αδερφισταλίας είναι την κοσμική χώρα. Λοιπόν, πάμε σε μια χώρα όπως η Λετωνία, η οποία πήγε στην Ευρώπη μετά από εμάς και κάποια στιγμή κινδυνεύσαμε, ανέβηκε στην 4η θέση γενικής των οδικών εγκλημάτων και αναβόχθηκε τα φώτα, αλλά τελικά αντελήφθησαν οι άνθρωποι. Είναι μια χώρα με κουλτούρα και με πολιτισμό. Αντελήφθησαν πόσο σημαντικό είναι να μην σκοντώνει σε επίπεδο γενοκτονίας και ξανακάνανε μια μείωση της τάξης του 50-60% όταν εμείς κάνουμε 50-60% αυξήσεις. 50-60% αυξήσεις σε αυτό το κομμάτι. Τι κάνει λοιπόν, τι κάνει ο Λετωνός. Πρώτα απ' όλα βάζει στη σωστή διαδικασία, κάνοντας τη σωστή διάγνωση, όπως είπα, ότι η αιτία είναι η ανοσία. Έτσι, αλλάζει στη σειρά το εγκληματικότητα παραβατικότητα. Και λέει ότι ο θάνατος ενός ανθρώπου από κάποιον που περνάει με ένα κόκκινο φανάρι, κάνοντας μια εγκληματική πράξη, είναι αποτέλεσμα παράβασης του κώδικα της κυκλοφορίας. Αν μια εγκληματική πράξη πρέπει να επιλαμβάνει το ποινικό κώδικα. Όταν σκοτώνει μια ανθρώπινη ζωή, δεν είναι αμέλεια. Δηλαδή, περνάει ο άλλος, λέει, πέρασε το κόκκινο φανάρι και πήρε σβάλμα τον άλλον και είναι ένας πόνος εξαμελίας. Ποιες αμελίες. Δηλαδή, το κόκκινο γκάπομα, άρα στην πραγματικότητα, προσέξτε, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να μην το έχει δει. Αλλά αυτός είναι κίνδυνος. Δηλαδή, πώς πρέπει να κόψει έναν τυφλό. Ο τυφλός είναι πιο ελεγχόμενος από τον νοητικά τυφλό. Λοιπόν, αν αυτός δεν μπορεί να λειτουργήσει το μυαλό του και δεν μπορεί να συνεργαζούν τα μάτια του με το μυαλό του και αυτά που κοιτάει δεν τα βλέπει, πάμε στο διάλογο. Δεν μπορεί να βγαίνει εκεί, δεν υπάρχει αμέλεια. Λέει λοιπόν, είναι εγκληματικότητα και βγαίνουν λοιπόν οι άνθρωποι έξω και περιμένουν. Κόκκινο φανάρι, όταν εμφανίζεται κάποιος με ένα κόκκινο φανάρι, το σταματάει. Το
Τον βγάζει το αυτοκίνητο και φοράει χειρότερα. Γιατί είναι μια απόπειρα από εγκληματική πράξη. Τώρα για μια πρωινή εκπομπή και μου λέει δημοσιογράφος, λέει είσαστε υπερβολικός. Λέω ότι συγγνώμη, δηλαδή, αν πάω να κάνω μια ληστεία σε μια τράπεζα, δεν συγκρίνεται το ένα με το άλλο. Λέω ότι συμφωνώ, δεν συγκρίνεται το ένα με το άλλο. Λέγαμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Λέω δηλαδή, τη ζωή το εξή για να το καταλάβει. Δηλαδή, αν πω εγώ μέσα σε μια τράπεζα και με ένα όπλο και φωνάξω ψηλά τα χέρια και με κινητοποιήσουν εκείνη τη στιγμή κάποιοι και δεν έχω κάνει τη ληστεία, έχω μείνει στη διαδικασία απόπειρας αφαίρεσης χρημάτων με όπλο. Έπαιρνε να βρει τη ληστεία. Ειδοποιούν την αστυνομία και την αστυνομία τι θα κάνει. Θα μου βάλει χειροπέδες. Και εγώ τι έχω κάνει, Κακομοίρης, πήγα και έκανα μια απόπειρα να αφαιρέσω τα ασφαλισμένα χρήματα από την μία τράπεζα. Ενώ αν βγω με ένα αυτοκίνητο και περάσω από την γειτονιά του λεφισμένος και κάνω απόπειρα ή περάσω σβάλα και κάνω απόπειρα να σκοτώσω το παιδί σου, για αυτή την απόπειρα αφαίρεσης ζωής πληρώνω ένα πρόστιμο μέτρηση. Με χαμόγελο από το αστυνομικό. Όταν κάνω απόπειρα να αφαιρέσω χρήματα, μου βάζω χειροπέδες σε παπελαγή. Δείτε πόσο ηλίθιοι είμαστε. Εδώ σας είπαμε και προηγουμένως στην περίπτωση ακριβώς ότι ο γονιός για 3 ευρώ την άσχημη το παιδί του στο διάβολο. Γι' αυτό δεν βλέπω εγώ καμιά βελτίωση. Δεν υπάρχει κάποια περίπτωση να γίνει κάτι. Διότι δεν αλλάζει τίποτε στη ζωή μας. Τώρα περιμένουμε όλοι πως να δούμε τι θα γίνει το επόμενο καιρό για τα λεφτά. Δεν ξέρουμε πώς θα σκοτωθούν αύριο. Αν είμαστε εμείς αυτοί που θα σκοτωθούμε έξω, γιατί οι συνθήκες που υπάρχουν είναι τραγικές και κανένας δεν μπορεί να φυλαχτεί από τον εχθρό του, ποιος είναι ο χειρότερος εχθρός. Αυτό είναι το δηλαδή, αυτό το χειρότερο πράγμα δεν μπορεί ποτέ να κάνει ένα κολαντράρι και να πει στον εαυτό του, κόψε λίγο, είσαι ανεκτήμητος, προσπάθησε να ξαναπάς σπίτι σου, σε περιμένουν τα παιδιά σου, περιμένουν τον μπαμπά σου, σε περιμένουν οι φίλοι σου, οι πιτσιρικάδες, τα απόγευμα, οι παρέες σου. Και γι' αυτό όλο αυτό το πράγμα είναι, αυτό που λείπει είναι μια συναισθηματική και ενεργική φόρτιση. Αυτό χρειάζεται. Και όχι απειλή. Η απειλή έρχεται μετά για τους αμετανόητους. Άρα λοιπόν, στην Αττονία τον συλλαμβάνουν με χειροπέδες και τον στέλνουν πού νομίζετε. Φυλακή, όχι. Το στέλνουν να κάνει κοινωνικές υπηρεσίες. Αφού το στείλουν πρώτα να κάνει κάποια κοινωνική εκπαίδευση, κάνει 10 ώρες, τώρα που μιλάμε θα μιλήσουμε ξέρω για 1-2 ώρες. Εκεί το κάνει 10 ώρες. Περνάνε 10 ομιλητές και το κάνει το κεφάλι τούμπα. Με εικόνες και φιλμάκια και σοκαριστικές και ξανά κοινωνική εκπαίδευση. Μετά τον στέλνει για κοινωνική υπηρεσία. Πού στο νοσοκομείο, το κάτω. Πάει στο κάτω να κάνει τι. Όχι εδώ να κάνει χειρουργείο, να σουγκαρίσει. Το βάζει να σουγκαρίσει διαδρόμους, τις έδωσες και τα χειρουργία. Γιατί να σουγκαρίσει, γιατί υπάρχει έλλειψη από σουγκαρίστρες. Όχι. Απλώς του δίνει την ευκαιρία όσο βρίσκεται σε αυτό το χώρο να ακούει και να βγάζει τα οριακά από γονείς που υπογράφουν για πρωτοβιασμούς, που παίρνουν τα παιδιά στο ζεμπίλι, που παίρνουν τα παιδιά σε αναπηρικό καροτσάκι, που το σταδίνουν σε λευκό χάρτη και φεύγουν. Αυτό. Άμα το για 4 μήνες το βιώσεις, το ακούσεις, το ξανακούσεις, σου σφίχτει η ψυχή και ο λαιμός, σκοπεί ανάσα, τότε θα καταλάβεις ότι είσαι τυχερός που μετά το φανάρι σε περίμενε αστυνομικός και δεν σε περίμενε ο χάρος, όπως περίμενε όλους αυτούς που τους είδες εκεί μέσα και τη δυστυχία που είναι εκεί μπροστά του. Τους κάνουν αιμοδότες, όχι δωρητές αίματος, αιμοδότες. Είναι το αίμα. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι εκπαιδευμένοι και είναι επιστήμονες αστυνομικοί. Είναι ψυχολόγοι, ψυχίατροι, άνθρωποι που ξέρουν να επικοινωνούν και να μπορούν να πάρουν από τον άλλον και να βάλουν διαγνώσεις. Του λέει λοιπόν εσύ με τον τρόπο που κυκλοφορείς, χύνεις αίμα ανύποπτον, είσαι βαμπύρ, είσαι ψυχόλογας. Έτσι λοιπόν, όσο κυκλοφορείς χρειαζόμαστε αίμα κάβα, θα πηγαίνει λοιπόν ανά 4 μήνες, θα δίνεις αίμα στο υπόλοιπο της ζωής σου, δεν ξέρω για πότε, για τεράστια χρονικά, χωρίς να παίρνεις άδεια. Από την υπηρεσία σου απλώς είσαι δότης αίματος. Τι άλλο, δότης ζωικών οργάνων. Μάτια, καρδιά, νεφρά. Του λέει το στείλει κάτω και το κοιτάζει, λέει να σου πω, εσύ με τον τρόπο που συμπεριφέρεις κυκλοφορείς και εξοντώνεις ανθρώπους, δεν είσαι άνθρωπος, είσαι ανταλλακτικό. Για μας θα πρέπει να μην υπάρχεις. Μακάρι να μην υπήρχες. Γιατί όσο κυκλοφορείς, σκοτώνεις ανθρώπους. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα γι' αυτό. Επειδή όμως είσαι ηλίθιος και αύριο δεν κάνεις, έτσι εμείς θα κάνουμε μία προσημείωση και θέλουμε μια εξοδότηση από την για τα ζωτικά σου όργανα. Είσαι ανταλλακτικό που λέει. Αυτό λέγεται απαξίωση. Αυτό είναι απαξίωση. Αυτή είναι η αυτοεκτίμηση που δεν έχουμε. Του λέει λοιπόν ότι από σένα δεν αξίζουν μόνο τα μάτια σου, η καρδιά σου και τα νεφρά σου, τα οποία πρέπει άμεσα να τα πάρω και δεν θα να καγκαδίζω με τον μπαμπά σου και με τη μαμά σου, γι' αυτό παίρνω την εξοδότηση από ενήλικα για να του βγάλω έξω από το χώρο. Τρελαίνονται οι άνθρωποι που έχουν αυτά, για να τα δώσω σε κάποιον που αξίζει να ζει. Τον φτύνει κατά μου. Του λέει ότι εσύ δεν αξίζει να ζει. Το λέει. Σε κάποιον που αξίζει να ζει. Από σένα τα πάρω γρήγορα για να τα δώσω σε κάποιον που αξίζει να ζει. Αυτό λέγεται λοιπόν αμφισβήτηση αυτή τη εκτίμηση. Κατά πρόσωπο των απαξιών. Το αποτέλεσμα είναι ότι οι άνθρωποι συναισθάνονται πλέον
ότι δεν είναι σκουπίδια, αυτό που σας είπα, δεν είναι σκουπίδια. Ανεβαίνει η αυτοεκτίμησή τους, καταλαβαίνουν ότι στο σπίτι τους περιμένουν άνθρωποι να τους αγκαλιάσουν, που αν τους λείψουν θα τρελαθούν. Δηλαδή, εγώ σας λέω, τόση ώρα που σας λέω γι' αυτό, εσείς να βάζετε την οπτικοποίητη και να βάζετε στο μυαλό σας εικόνες των αγαπημένων. Δηλαδή, λοιπόν, το πρωί που φεύγετε από το σπίτι και να σκέφτεστε τις αγκαλιές που σας περιμένουν τα πρόβλημα, τώρα που σας το λέω, να σκεφτείτε ποιοι είναι αυτοί που σας περιμένουν. Αλλά να το σκεφτείτε. Και να σκεφτείτε πώς θα ζούσαν αυτοί οι άνθρωποι όταν τους ανακοινώνουν να ξαναπάτε σπίτι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ποια πρόστιμα τη θέλουμε. Απλώ τα πρόστιμα θα μαζέψουν του αλυταράδε. Δηλαδή όλου. Όταν φτάσει η κατεύθυνση από πίσω και τα λεφτά, να του βρουν σε πόλη. Αλλά πρέπει να έχει πλέον την έννοια του φόβου, δηλαδή τα έλλειμμα και το οικονομικό κομμάτι. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο, μαζί με το ότι υπάρχουν χώρε όπω ξέρω εγώ στο Μεξικό, νομίζω ότι κόβει το ρεύμα. Κόβει το ρεύμα, το ρεύμα στο σπίτι, στο σπίτι μου είναι 10 5 άτομα, 7 άτομα. Μένουν όλοι πολύ γρήγορα, το βρίσκουν για 6 μήνες, ποτέ δεν μπορεί γιατί τελειώσαμε. Αυτό δεν τολμάει να ξαναπεράσει κόκκινο να κάνει, γιατί τον βρίζει όλη η οικογένεια επειδή έμεινε από ρεύμα, όχι γιατί δεν την είναι στο σπίτι. Και έχω κι άλλο ένα που τη θεωρώ και ουτοπική για την Ελλάδα, έτσι να σου το πω. Στην Αυστραλία, όποιο κάνει μια πραγματικά κλιματική πράξη, πάρει ένα κόκκινο, έτσι. Το πιάσουν ένα μεθυσμένο τύχλα αυτό, που είναι πραγματικά καραμπινάτες απόκριτες φόρων. Του βάζουν ένα στο κόκκινο μαζί με όλες τις τιμές και το διασυρμό κτλ. Τον διασύρουν ακόμα περισσότερο στην κυκλοφορία, βάζοντας στο πάνω δεξιά στο εξάμεινο ένα αυτοκόλλητο φωσφοριζιάντα ανακαλυφτικό που ροζ, κόκκινο. Για να προστατεύονται οι άλλοι. Οι άλλοι το βλέπουν και λέει προσοχή ο μαλάκας. Έτσι και πλάβονται. Πώς τώρα. Ας μεταφέρουμε αυτόν τον νόμο στην Ελλάδα. Υπάρχει κάποιος από εδώ μέσα όλοι που δεν θα βάλουν κανένα κόλλημα. Άρα είναι το γιατί αυτό θα είμαστε όλοι με κόκκινο, θα ψάχνουμε να δούμε ποιος δεν έχει. Για να γελάσουμε μαζί του, να μην έχει ένα πλάκο. Να έχει ένα πλάκο, θα κάνουμε έτσι. Όλοι δεν θα είμαστε κατακοκκινισμένοι. Γι' αυτό έχει νόημα να υπάρχει. Πάντως αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο μπορείς με κάποια στιγμή. Αυτό είναι το χειρουργείο που λέει. Και να πω αυτό όλο που σας είπα για την παιδεία, για την αιτία, για την ανοησία, όλα αυτά τα πράγματα. Πού δημιουργούνται. Πού ξεκινάνε. Σπίτι. Δηλαδή εδώ αρχίζει η σαχλαμάρα πολλών που γιατί να δεν γνωρίζουν τον κακό τους του πλάνα. Λέει παιδεία, λέει είναι φτιάχνει στο σχολείο. Όχι, στο σχολείο είναι η εκπαίδευση. Είναι η γνώση. Δεν έχει να κάνει με την κουλτούρα. Δηλαδή, αν έχω έναν άνθρωπο ο οποίο γίνει ένα κορυφαίο χειρουργό γιατρό, αλλά έχει ανύπαρκτη παιδεία και είναι μονίμου ένα φακελάκι στο χέρι και χειρουργεί και βοηθάει. Μόνο αυτού που μόνο πληρώνουν αυτόν. Δεν τον θέλει. Δεν τον θέλει. Τόσο πολύ δεν τον θέλει. Λοιπόν, άλλο η παιδεία και άλλο η εκπαίδευση. Θυμάμαι η κυρία Βελέρ, η οποία είναι πρίτανη στο Παρίσι, στη Γαλλία, είναι πρίτανη στην Τάνη, που συζητούσαν πανεπιστημιακοί καθηγητές μετά από κάποιες φασαρίες που είχαν γίνει στα πανεπιστήμια της Γαλλίας, λέει ότι οι φοιτητές, λέει οι Γάλλοι, λέγανε οι καθηγητές, πρέπει να τους βελτιώσουμε την παιδεία. Και είναι η και παιδεία. Τώρα τους όμως την παιδεία. Την παιδεία πρέπει να έχει ξεκινήσει στον παιδικό σταθμό και πιο νωρίς στο σπίτι. Και εγώ, ας πούμε, τον παιδικό σταθμό με το ζόρι τον αδέχομαι. Εγώ θεωρώ ότι είναι μόνο στο σπίτι. Και μάλιστα τους έρχεται η ηλικία μιας ημέρας έως 6 ετών. Καταγραφή ανεξίτητα. Ό,τι έχει γράψει δεν ξεγράφει. Έχει κάψει ή δεν έχει κάψει δίσκο. Τελείωσε αυτό το καθαρό δίσκο που μπορεί σε βάθος να καταγράψει γιατί δεν έχει άλλες έννοιες και άλλους προβληματισμούς και βλέπει και αντιγράφει αυτό που βιώνει και είναι όλη μέρα μέσα στην αγκαλιά του παπά και της μαμάς και μέσα στο αυτοκίνητο και με τον παππού και με το θείο και βλέπει όλα αυτά τα πράγματα που βλέπει καταγράφονται ανεξίτηλα. Να πω το ανεξίτηλα για να το επιβεβαιώσω. Οι τοπικές διάλεκτες, η Ζακεντινή, πώς λένε, η Κρητική. Έτσι πάμε στην Κρήτη, πας και βρίσκεις ένα πιτσιρικά, ο οποίος είναι 6 ετών, πριν πάει στο δημοτικό και τον λένε Μανολιό. Μιλάς με τον Μανολιό, τον ακούς, βλέπεις πώς μιλάει. Πώς εκφράζει, πώς κουνάει τα χέρια του και βλέπεις ότι είναι ίδιος με τον πατέρα του, τον παππού του, τον γείτονά του, τον θείο του. Τον αφήνεις λοιπόν και φεύγεις και ξαναπάς έπειτα από 20 χρόνια. Είναι 26 ετών. Έχει τελειώσει το πανεπιστήμιο, έχει πάρει 2 πτυχία ξενοδοχών και είναι τι. Μιλάει, πας να μιλάς. Τι είναι, Εμμανουήλ ή Μανολιός. Μανολιός Καραμπινάτος. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι. Υπάρχουν σπάνιες περιπτώσεις που κάποιοι άνθρωποι δουλεύουν σε εταιρείες, σε δημόσιες σχέσεις PR, δηλαδή που κάνουν ειδική εκπαίδευση γλώσσας. Υπάρχει μια προσπάθεια να μην έχεις ένα χοντρό γου ή να μην πεις έξω που δεν καταλαβαίνει για ποιο λόγο και σε τι ενοχλεί. Τέλος πάντων, το αποκρίνεις. Αν όμως τον βρίσκεις, τον τρομάξεις ή τον θυμώσεις, θα σου βγάλει τον λάντα πιο παχύ και από ελέφαντα.
Δεν υπάρχει περίπτωση να το κρύψει, γιατί την ώρα που θυμώνει και την ώρα που τρομάζει βγάζει αυτό που είναι καταγεγραμμένο σε βάθος. Ενώ το άλλο είναι υποκρισία. Προσποιείται το σινιέ λάμδα. Μόλις ας πούμε τον διαγωνιστήριστε, δηλαδή θα σε πει μαόχαρος. Όπως λέει και ο Κοντούλης στο τέτοιο. Ο Σταρόπουλος. Λοιπόν, αυτό τώρα το τι βιώνει ένα παιδί μέσα από αυτοκίνητο. Να σου πω τι βιώνει. Υπάρχει κάποιος από τους νέους ή από τους άλλους που έχουν παιδιά, που δεν είναι υπαρκτό στο μυαλό τους μέσα σαν εμπειρία ένα παιδί στην αγκαλιά μαμάς. Δηλαδή είναι μια άγνωστη εικόνα αυτή. Ή την έχουμε σε καθημερινή έτσι. Τι σημαίνει μόνο στην αγκαλιά μαμάς. Υπάρχει τρόπο με τρόπο. Δηλαδή μια μαμά, η μυθική αγάπη, κάποια στιγμή χαρή δεν εξαφανίζεται. Και κρατάει το παιδί στην αγκαλιά πάνω από μια μαμά. Τι σημαίνει, είναι σε λέγα αυτό που λέγαμε ότι το παιδί στην αγκαλιά της μαμάς και οι νόμοι της φυσικής που δεν έχουν βρει η εφαρμογή τους, δεν τους ακούσαμε στο σχολείο, σε επίπεδο εκπαιδευτικό ή μαθησιακό ή επιστημονικό, ακόμα και εκεί ο καθηγητής να πει ότι νόμος αυτής, και αντί να πει, ας πούμε, ότι είναι ένας όγκος, ο βαρύ όχημα που τρέχει και το γινόμενο του βάρους της ταχύτητας, να πει, ας πούμε, πώς είναι ο πάγκαλος στο πίσω κάθισμα ενός υπουργικού λιμένου που θα κάνει με 60, τι θα απομείνει από το bodyguard. Έτσι, για να καταλάβει, ας πούμε, ο άλλος εκείνη τη στιγμή τι συνέβη από πίσω βους, επιτόσο, ας πούμε. Λοιπόν, αντί η μαμά που κρατάει το παιδί δεν γνωρίζει, ας πούμε, τι λέει ο νόμος ορμής. Τι είναι ο νόμος ορμής, είναι μάζα επί ταχύτητα. Μάζα βάλε λοιπόν μαμά 70 κιλά επί 50 χιλιόμετρα ταχύτητα πόλης, 50 επί 70 είναι 3,5 τόνοι. Άρα η μαμά γίνεται 3,5 χιλιά, 3,5 τόνοι. Για να το κάνουμε το πώς μπορεί να βοηθήσει, γιατί τα νούμερα δεν βοηθάνε. 3,5 τόνοι είναι σαν ένα φορτηγό κλειστό. Ένα τράνζιτ, ας πούμε, έμφωτο. Και όλος 3,5 τόνοι. Να βγούμε λοιπόν έξω στον πράγμα χώρο, να πάρουμε ένα πετσίδι, μια κούκλα που είναι μια κούκλα σαν παιδί 4 ετών, το βάλουμε σε ένα τοίχο, να φωνάξουμε ένα φορτηγό 4 ετών, να στριμώξει το παιδί μεταξύ προφυλακτήρα και τύπου, να πω στον οδηγό πάτα βαριάς, βάλε πρώτη, βάλε μπροστά, ανέβασε όλη την ισχύ του κινητήρα και με όλη τη δύναμη που έχει στο αυτοκίνητο, επιτάχυνε από θέσεις τάσης. Έτσι θα βγάλω το αντίστοιχο 3,5. Έτσι από θέσεις τάσης, για να μην έχω την κινητική ενέργεια. Στο φορτηγό είναι λοιπόν συμπιεστική σύνδεση. Τι θα απομείνει από το παιδί, από το σώμα του παιδιού 4 ετών, καθώς ένα φορτηγό 3,5 τόνων επιταχύνει με όλη την ισχύ προς το τύπο, τίποτα. Θα γίνει πίτα. Αυτή την εικόνα θα την καταγράψω σε ένα φιλμάκι, θα την κάνω σποτάκι και θα την βάζω να παίζει από τώρα και τα επόμενα 30 χρόνια, όλη μέρα, κάθε μέρα, σε ώρες της υψηλής τηλεφωνίας της, καθ' εντολή μιας κυβέρνησης και να μπει στο σπίτι του καθένα. Πιστεύετε ότι ξαναυπάρξει η Ελληνίδα που θα καθίσει το παιδί στην αγκαλιά? Δεν υπάρχει. Μετά από τέτοιο βομβαρδισμό πληροφόρησης και ευαισθητοποίησης. Πόσο κοστίζει αυτό? Τίποτα. Γιατί δεν το κάνουμε, γιατί δεν υπάρχει μυαλό, δεν υπάρχει συνείδηση, δεν υπάρχει ενδιαφέρον. Δεν νοιάζεται κανένας για να σας είπα. Δεν νοιάζεται κανένας για το πιο σημαντικό κομμάτι. Και δεν καμιά φορά, μιλώντας με κάποιους δημοσιογράφους, κάποιους πολιτικούς, εμείς δεν ασχολούμαστε με τα σοβαρά πολιτικά θέματα. Σαν να μην είναι πολιτικό θέμα. Τι σημαίνει ηθικά πολιτικό θέμα? Το ηθικά θέμα είναι ένα θέμα που αφορά την κοινωνία των πολιτών. Έτσι. Και πρέπει να αντιμετωπιστεί με έναν τρόπο που δεν είναι εφικτό και όχι με έναν τρόπο ακόμα και διπλωματικό, αλλά πρέπει να είναι εθνικό θέμα. Και το πολιτικό θέμα, το μέγιστο πολιτικό θέμα που υπάρχει, είναι ο θάνατος των ανθρώπων, η αναπηρία τους και το κοστολόγιο αυτό, αναπηρία, θάνατος, κλεισμένης οικογένειας και προσθέτω και τα 15 δισεκατομμύρια κάθε χρόνο με τα οποία θα μπορέσει η Ελλάδα να ζει πιο άνετα και να μην έχει μπει στα μνημόνια και να μην ψάχνει να βρει τα 3,3 δις από τον έμφυα όταν είναι 18,3 δις από θάνατο των ανθρώπων. Λοιπόν, αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο μπορεί και πρέπει να αντιμετωπιστεί. Να πω ότι εκτός από το κομμάτι του παιδιού που είναι κλασικό κατά την άλλη στην αγκαλιά που λέμε στην μαμάς, ένα από τα πιο συνηθισμένα τραγικά φαινόμενα είναι η παρουσία παιδιού στην πιο προσωπική θέση που είναι η θέση του παιδιού ανάμεσα στα δύο καθίσματα. Δηλαδή, βαστάει τα χεράκια του, το κάθισμα του συνοδηγού και του οδηγού και είναι έτοιμο, είναι η θέση εκτόξευσης. Αυτή είναι η θέση φρεναρίσματος, προσέξτε. Εκτόξευση και από τα κάτω. Αν ένα έντονο φρενάρισμα πανικού αναγκάσει, δηλαδή κάνει ένα έντονο φρενάρισμα πανικού και επιβραδύνει έντονα ένα σκηνό από τα 50 στο 0,
Το παιδί θα χτυπήσει στην κονσόλα, σαν την ταχύτητα της μέσης της ζωής. Μία ταχύτητα που είναι πάνω από 10, 12, 15 χιλιόμετρα την ώρα. Που σημαίνει ότι όποιος δεν βάζει το παιδί του σε ένα παιδικό κάλεσμα, το προορίζει για ένα παιδικό καροτσάκι για όλη τη ζωή. Γιατί τα παιδιά που είναι ανάμετα παραγωγικά και παραγωγικά δεν πεθαίνουν, ζουν. Και ζουν πολλά χρόνια. Δηλαδή καταδικάζεις αυτόν που αγαπάς και δεν τολμάς να σκεφτείς. Έτσι, να σκεφτείς δηλαδή, να σκεφτεί ο κάθε βλάκας γονιός, οφείλει το παιδί όποιον, ότι καταδικάζει εκείνη τη στιγμή το παιδί του σε μια αναπηρία διαβίου. Σε μια αναπηρία διαβίου. Να το σκεφτεί και κοιτάξει τη μούρη του στον καθρέφτη και να την μουτζώσει. Τρελαίνουμε αυτή την ασύνηση. Δηλαδή είναι απλά πράγματα, αλλά αυτό θα έπρεπε κάποια στιγμή και σα είπα, δίνω μια μικρή δικαιολογία. Αν έρχεται στην τηλεόραση, έτσι αλλάξανε οι συμπεριφορές των πολιτών σε όλη την Ευρώπη. Από τα σποτάκια, από τον αριθμό ενημέρωση. Βάζανε στο σπίτι του καθενός την απόγνωση, τη δυστυχία, με όνομα. Ο καθένας έβλεπε το δικό του παιδί, τον δικό του άνθρωπο να αλλάζει η ζωή του. Αλλάζει η ζωή σου. Σε 10 δευτερόλεπτα από μια ηλικιότητα. Μόνο η ηλικιότητα οδηγεί. Δεν έχει τίποτα να διεκδικήσει. Έχουμε μετατρέψει σε οπλικά συστήματα τα αυτοκίνητα που είναι κατασκευασμένα να μας εξυπηρετήσουν. Λοιπόν, το παιδί στο κάλεσμα εκεί που λέω ανάμεσα, από φρενάρι. Αν τώρα εγώ δει και γονείς να φοράνε ζώνη, έχω δει γονείς να φοράνε ζώνη και το παιδί να στηριχτώ. Όπως το ξέρεις, στα διόδια, πίσω από σκυλιά, γατιά, παππούδες, όλοι κυκλοφορούν ελεύθεροι. Μόνο ο παπάς και η μαμά είναι στα το πλακάδι. Μα θα τους σκοτώσουν από πίσω και θα διαλυθούν όλοι. Δηλαδή, το χειρότερο πράγμα είναι να έχεις το παιδί σου όρθιο, να τρακάρεις με 40-50 χιλιόμετρα, να φοράς τη ζώνη και να μην πάθεις τίποτε, βάσει του κράτους των 60 χιλιόμετρων, και να είσαι αυτόπτης μάρτυρας τη σύνθλιψη του παιδιού σου στο ταμπλό είναι την τρύπα που θα κάνει στο να είσαι αυτόπτης μάρτυρας. Θυμάμαι πριν από καιρό, ήμουν εκεί κάποια χρόνια, μια κυρία η οποία με ένα λάντρα λίβα σε κάποια επαρχία που κάπου βγήκε. Χτύπησε, φορούσε ζώνη και είδε το παιδί να γίνει μέσα. Το είδε. Και βέβαια σκότωσε. Αυτό, επειδή βλέπει ότι υπάρχει μια ανάπτυξη συμπεριφορά, πρέπει κάποιο να αποφασίσει να επικοινωνήσει με τους πολίτες την ανάγκη προστασίας και το ανέβασμα της αυτοεκτίμησης. Αλλά ποιος δεν το αποφασίσει. Αυτοί που επιλέγουμε εμείς, προσέξτε τώρα, οι προτεραιότητες των πολιτικών είναι οι προτεραιότητες δικές μας. Εμείς επιλέγουμε με βάση τις δικές μας προτεραιότητες και αυτοί ανταποδίδουν αυτά που γουστάρουμε εμείς ή αυτά που φοβόμαστε. Όχι αυτά που θα έπρεπε να θέλουμε. Και αυτή δεν είναι καλύτερη ή χειρότερη από εμάς, είναι τέτοια κατά μας. Έχω ακούσει αυτό που λέει το ψάρι δωμάτιο κεφάλι, το θεωρώ άθλια. Άθλια έτσι. Το ψάρι δωμάτιο κεφάλι είναι όταν το λες, θεωρείς ότι η πατρίδα σου εκ προνημίου είναι εξωφύλλη. Αυτό λέει το ψάρι δωμάτιο κεφάλι. Το ψόφι, το ψάρι. Ψοφίλι είναι όταν το ψάρι το δωμάτιο κεφάλι. Ψοφίλι. Άρα δεν έχει το προτέρων, η πατρίδα σου ψοφίλι. Όχι, δεν είναι ψοφίλι. Η πατρίδα σου είναι ένα δέντρο, λέω. Ένα δέντρο. Το οποίο στηρίζεται στις ρίζες του. Και αν οι ρίζες είναι ικανές να τροφοδοτούν με το σωστό και τρέχον υλικό όλο αυτό που λέω νόησης, συναισθήματος, οτιδήποτε, τότε εκείνη τη στιγμή τα 300 φρούτα και τα φυλώματα του κρατικού μηχανισμού και οποιοδήποτε μηχανισμού θα ανέβασε. Αν από κάτω είναι σάπιο για εμάς, θα είναι σάπιο τότε. Τέλος. Άρα λοιπόν, εγώ τι λέω, ότι την ευθύνη για ό,τι κακό μας συμβαίνει, συγγνώμη, την έχουμε μόνοι μας. Και όλα τα άλλα είναι παπαριές. Αν κάνουμε τον εγώ πιστεύω ότι αυτό που μου λείπει στους δρόμους δεν είναι ικανότερη δουλειά. Αλλά καλοί άνθρωποι έτσι. Ο άνθρωπος φεύγει το πρωί και θέλει να ξαναγυρίσει σπίτι του και δεν θέλει να κλείσει το δικό του σπίτι, να μην κλείσει τα παιδιά του ορφανά και το ίδιο συνέστημα έχει για του γείτονα τα παιδιά, για του γείτονα του παιδιά. Είναι καλός άνθρωπος. Έχει καλός οδηγός. Τι θα πει καλός οδηγός. Καλά με οδηγός, πρώτα απ' όλα στην υπάρχει. Δεν υπάρχουν εκεί. Δεν υπάρχουν. Δεν κατασκευάζονται. Δεν δημιουργείται. Δηλαδή, ότι το παρκάρισμα δεν πρόκειται σε κανέναν. Το ξεκίνημα σε χώρα με πρώτη δεν σκότωσε κανέναν. Η οπισθοφωνία απαγορεύεται από τον κόσμο. Δηλαδή εκπαιδευτήκαμε και εξαρτηθήκαμε σε κάτι που απαγορεύεται. Έλεγχο. Και αυτό ο Βλάκας βγαίνει με το πτυχίο αυτού του πολέμου, έχει πάρει διάρκεια προφορίας και βγαίνει και στον δρόμο, είναι αλαζόνα, με τα δόντια έξω και με νύχια και το χειρότερο πράγμα στην Ελλάδα είναι πίσω τη ηλίθιος οδηγός. Δηλαδή δεν υπάρχει χειρότερη εργασία για το αρσενικό ιδιαίτερα και οι κυρίες έχουν γίνει το ίδιο. Και οι αμυνόμενες στα βασίλεια για επιτρέπω να πουλήσει κανένα πιάτο και τέτοια έχουν μεγάλη άμυνα. Και μπορεί να σε βρίσκουν πριν μιλήσει κανείς. Αλλά το ίδιο πράγμα. Αυτό είναι η παιδεία. Αυτό είναι η παιδεία Ελλήνων. Δεν είναι οδική παιδεία. Είναι παιδεία κουλτούρα, πολιτισμό. Δηλαδή, στον δρόμο αποκωδικοποιείται, οπτικοποιείται και αποδεικνύεται χωρίς καμιά αμφισβήτηση ο πολιτισμός
η κουλτούρα ενός λαού. Πού θα το δεις? Ξέρετε, ξέρω τι κάνει το σπίτι σας, ξέρετε τι κάνω στο σπίτι μου. Στον δρόμο μας να συναντηθούμε. Και να βρεθούμε στη διασταύρωση και να αρχίσουν οι μούτσες να πέφτουν έτσι, ας πούμε. Και όλα τα άλλα μαζί με τι μπορεί να μπει από το αυτοκίνητο. Και όλο αυτό το πράγμα πάει να προσπεράσει και δεν θα την προσβάσει. Φτάνει αυτή την αγένεια, φτάνει στην διασταύρωση. Υπάρχουν αυτό που λέμε, ξέρω το φερμουάρ που φτάνει σε ένα κινητό και παίρνει πέρα ένα. Δεν σε αφήνει. Δηλαδή είμαστε αγενείς, επιθετικοί. Βέβαια το χειρότερο για μένα είναι οι ταχύτητες πόλης. Δηλαδή έτσι αυτό με λέει. Και το θεωρώ πιο επικίνδυνο είναι οι ταχύτητες μέσα στις γειτονιές. Θα σου πω ότι από τους 100 νεκρούς στην ελληνική επικράτεια, οι 87 είναι θύματα πόλης με ταχύτητες μικρότερες από 40 χιλιόμετρα την ώρα. Δηλαδή αυτό που σκοτώνει δεν είναι η υπερβολική ταχύτητα, είναι η υπερβολική μαλακία. Τελείως. Είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως. Η υπερβολική ταχύτητα δεν υπάρχει σύμπτωμα. Η υπερβολική λυθιότητα και συνειδησία. Πας σε μια γειτονιά που τώρα είναι 30. Πού πας να κάνουμε 70-60 και στη γειτονιά αυτή που πας εσύ, είναι η γειτονιά σου, δεν κάνεις διέλευση, για να περάσεις από μια γειτονιά κατά επανάληψη, άρα κάπου μένεις στην περιοχή. Μπορεί να συναντήσεις το δικό σου το πιτσίρικι που έχει μετατροπιστεί με το φίλο του, έχει πάει 3 τετράγωνα από κάτω και παίζουν μπάλα. Ή χωρίς μπάλα. Και είναι γειτό. Γιατί άμα έχεις μπάλα, πάρεις καμία μπάλα. Άμα έχεις μια μπάλα, δεν θα δεις καμία μπάλα. Δεν υπάρχει μπάλα. Θα δεις να το ξέρετε. Και μπορεί να το ξέρετε κάποιος που συνεχάζει να μην και να είναι δικό σου. Θυμάμαι από τα τραγικότερα που έχω ακούσει στη Ζάκυνθο, από τον διοικητή Στοχέας, για μεθυσμένους, αυτό που λέμε ότι το αλκοόλ βγαίνει και δεν καταλαβαίνει τίποτα, που γυρίζει χαράματα 5 η ώρα, τύφλα το μεθύσαμε από μπουζούκια και στον δρόμο οδηγώντας το περίπου νομίζει, νιώθει ότι κάποιο δίκυκλο του πιτσιρίκο του δρόμου κατάλαβε το ακούμπησε, αλλά δεν έχει καμία συνείδηση. Το αν είχα πάρει να πάω, δεν έφυγε κιόλας και πιο καλά να μην το τι να τον σταματήσει, τι θα βγάλει τον εθνόνο του. Εκείνη τη στιγμή έκανε και κατάληψη. Έτσι, και γίνεται εγκληματίας από αμέλεια βάση του νόμου, πάει στο σπίτι του, οπότε καν τον απασχολούσε, μπήκε στο σπίτι, κοιμήθηκε. Και σε 2 ώρες στήριξε το τηλέφωνο το κουδούνι η αστυνομική. Οι οποίοι είχαν βρει το γιο του με μοτοσυκλέτα σκοτωμένο στο χαντάκι. Στο χαντάκι που τον είχε πετάξει ο μπαμπάς του. Αυτό είναι διαδίκη. Όταν τον οδηγεί στο βιάζο ένα νεκτάριο, δηλαδή για 6 χρόνια εκεί και κάνει ό,τι μπορεί για να το συμμαζέψει, είναι πράγματι τραγικό αυτό το ότι σκότωσε ο πατέρας, μεθυσμένος, το παιδί του και το μετέφερε. Ξέρετε πόσοι καταδείξεις υπάρχουν πεθμένοι? Πάρα πολλές. Δηλαδή αυτό έκανες πες ότι εξαμελίας, πες ότι σταμάτα ρε, όταν φεύγεις δηλαδή πλέον, έχεις στο μυαλό σου, είσαι κλιματίας, να αφήνεις να πεθάνει. Για να μην χρεωθείς, δεν ξέρω τι, οποιαδήποτε, αυτό το αυτόφορο, το αλκοτέστ, δεν ξέρω τι. Πάντως είναι κλιματική πράξη. Λοιπόν, συνεχίζοντας για την παιδεία μας στο αυτοκίνητο, θα έλεγα τι βλέπουν τα παιδιά εκτός από τις θέσεις εκτόξευσης αυτές, για την εβδομάδα, πότε βλέπουν, για να διοχωθείτε άμεσα αυτό το γρήγορα, βλέπουν τον παπά του συνήθως να είναι εξαπλωμένος έτσι. Ο οποίος μάλιστα ο παπάς σχολιάζει, κλεβάζοντας τις κυρίες που οδηγούν, λέει έτσι σαν κότες. Έτσι από πάνω, σαν κότες. Λέω να θυμίσω ότι σαν κότες οδηγούν η ταχύτερη οδηγή του κόσμου. Σε αγώνες ράλι ή σε αγώνες πίστας οδηγούν σαν κότες. Δεν μπορεί να οδηγήσεις. Οποιαδήποτε άλλη θέση που σε στέλνει προς τα πίσω ανάσχερα είναι θέση ανίκανο και τρίγωνο. Ούτε μπορεί να πάει γρήγορα, ούτε μπορεί από τη θέση να ελέγξει, ούτε το κέντρο ισορροπίας να λειτουργεί σωστά, ούτε οργανικά είναι σωστά, ούτε εποπτικά είναι σωστά. Από αυτή τη θέση παραπέμπει σε καναπέ ή σε πρόβα ενδιαφέρεται. Δεν έχει να κάνει με οδήγηση. Λοιπόν, αυτό το όρθιο το οποίο σε λίγο ακριβά. Το βλέπει λοιπόν να είναι εξαπλωμένος, λιμένος, πιο πολλές φορές, έχει ακουμπισμένο το φραπέ που πίνει, μιλάει στο κινητό, κάνει τσιγάρο, που κάνει ηλεκτρονικό. Δεν θα είναι για ένα ηλεκτρονικό τέτοιο. Και δεν το πίστευα σαν καραμούζα. Έτσι. Με αυτά τα 2 χέρια που βασκούσε το καφέ, την καραμούζα, το κινητό, έστρεβε και το τιμόνι, άλλαζε και ταχύτητες, άλλαξε και σταθμό. Δεν είναι παιδί μου, πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Μόνο αυτό το παιδί βλέπει και θαυμάζει τον παπά του, ο οποίος κάνει με στα 40 που τα ρούσα, κάνει και ζωκλέ, είναι κασκαντέρα. Και θέλει να μοιάξει, λογικό δεν είναι, δηλαδή το παιδί να μένει σε εμάς. Θέλει να μοιάξει σε ποιον, σε ένα βλάκα και μισό. Και γίνεται αυτό, εγώ το λέω, σκηταλοβλακία. Από τον παππού στο γιο, από τον γιο στο γιο, από τον γονό στο μισέγγονο και συνεχίζεται χωρίς να κάνει ένας μια παρέμβαση και να κόψει αυτή την άθλια συνέχεια της σκηταλοβλακίας. Που δεν είναι τραγικό, υπάρχει τρόπος να γίνει.
Αρκεί να μπει στη διαδικασία να ευαισθητοποιήσεις μέσα από τη τηλεόραση με ευλογή τα σποτάκια και την ενημέρωση όπως κάνει στο ιστορικό, το ένα, και για τους ανακατανόητους θα βγουν οι κοινωνικές υπηρεσίες, οι τιμωρίες, θα δίνεις τα όργανά σου και θα πληρώνεις πρόστιμα 10, 20, 30.000 ευρώ και μάλιστα ανάλογα ίσως και με την φορολογική σου ικανότητα. Δηλαδή, μπορεί ένας κάποιος να πρέπει, θυμάμαι κάποιος γνωστός στον χώρο των αυτοκινήτων, στην Ελβετία, έχοντας εταιρεία, παραβίασε ένα κόκκινο και πλήρωσε το 1/10 των δηλωθέντων των 200.000 ευρώ, πλήρωσε για το πρόστιμο 20.000 ευρώ, το 1/10 των εισοδημάτων. Και αυτό. Και αυτό. Δηλαδή, άμα δεν μαζευόμαστε και δεν εκτιμούμε ότι το πιο σημαντικό θα το βάζουμε ξαφνικά, επειδή δεν έχουμε το νου μας, αυτό σημαίνει ανόητος, για να σου πω. Ότι η ανοησία που λέω ξεκινάει όχι από το γονιδιακά ίδιος, όχι αυτός που γεννήθηκε βλάκας, που κάνει έτσι και δεν κάνει. Ο ανόητος είναι αυτός που δεν έχει το νου του, τα οποία σημαντικά μπορεί να είναι τίματα και αδιαπραγμάτευτα. Αυτό σημαίνει. Απλώς η ανοησία που επαναλαμβάνεται, καταλήγει σε μια χρόνια αίτητη ηλικιότητα. Εντάξει, πολλά χρόνια πια γίνεσαι, μπαίνεις στο DNA σου. Μπαίνεις στο DNA, δεν χρειάζεται πλέον να μπεις στη διαδικασία του αντιδράς σαν βλάκας. Είναι πλέον γονίδιο. Γονίδιο νοητικό βέβαια, έτσι. Λοιπόν, αυτά πήγε το κομμάτι της παιδείας. Να βάλουμε λίγα το επόμενο κομμάτι. Είναι δύο στοιχημάτια. Λοιπόν, σχολιάζω. Να σχολιάζω ότι ο οδηγός της Ιταλίκας. Ο θυμόσαστε είπε, δεν κατάλαβα τι έγινε. Στα 5 μέτρα εμφανίστηκε αυτοκίνητο. Στα 5 μέτρα. Είναι αυτό που λέγαμε αφηρημάδα με τον καιρό στα κάτω. Αυτός κοίταζε το αυτοκίνητο για δευτερόλεπτα ολόκληρα. Για 200 μέτρα, 350 μέτρα λαμπρονόταν. Το κοίταζε, αλλά δεν το έβλεπε. Θα σου πω αυτό το σύνολο, όλοι αυτό το παθαίνουν όλοι. Δηλαδή, κοιτάς, αλλά δεν βλέπεις, γιατί βλέπεις αυτά που φοβάσαι ή αυτά που γουστάρεις. Δηλαδή, να σου πω πόσο. Το παθαίνετε κάθε μέρα, δεν είναι σίγουρο. Ότι ακόμα δεν πιάσουν ένα αυτό να δει δεδομένα. Ξέρετε όμως που δεν είναι κανένα μέρα, το βλέπεις τηλεόραση και βλέπεις ένα έργο. Και ξαφνικά τρέχει στο μυαλό σου μια σκέψη. Εμένα όμως δεν είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στην τηλεόραση πάρα πολύ. Χάνω επεισόδιο. Ενώ βλέπω τους υπότιτλους στα μάτια μου, κοιτάνε τους κόντους, δεν κατάλαβα πώς περάσανε 5 λεπτών σκηνές. Δεν κατάλαβα τι έγινε. Γιατί είχαμε στο μυαλό μου ένα πιο δυνατό φίλο. Και έβλεπα αυτό το φίλο. Δεν έβλεπα το άλλο. Εκεί όμως δεν κινδυνεύει. Τώρα, έχασα τη σειρά. Στον δρόμο όμως δεν είναι εικονική πραγματικότητα όπως είναι στην τηλεόραση. Είναι πραγματικότητα. Δηλαδή με πλαίσιο το παρακολουθείς. Δεν είναι δυνατόν να μην βλέπεις αυτά που εξελίσσονται μπροστά σου και να σε σκοτώσουν. Πρέπει δηλαδή να το δεις άμεσα και να δώσεις την εκτίμηση του πόσο σημαντικό επικίνδυνο είναι για να μπορέσει να αντιδράσει. Δεν είναι όλα το ίδιο τη ίδια δυσκολία τη βαθμολογική, α πούμε, και πόσο εύκολα μπορεί να σε στείλει να μην σε στείλει. Λοιπόν, αυτός ο οδηγός λοιπόν λέει ότι το είδε στα 5 μέτρα. Ενώ το κοίταζε για 300 μέτρα. Δεν ευθύνεται για τη σύγκρουση. Είναι στο δικό του κομμάτι. Αλλά αν ήταν παρόν και έβλεπε από μακριά την απώλεια που είχε ο οδηγός του, ο γιατρός, από τον οδηγό με τη γυναίκα του και τα 2 του τα παιδάκια, έτσι πιθανόν να τραβούσε πιο δεξιά και μπορεί πιθανόν να πάρει. Δεν το χρεώνει κανένα τίποτα. Δηλαδή αυτό είναι το φαίνεται ότι δεν κατάλαβα τι έγινε, το είδε τα τελευταία χρόνια. Επίσης, να σχολιάσω τις δυνάμεις και το αποτέλεσμα μιας ίδιας σύγκρουσης. Αυτό είναι το 3% των θανατηφόρων και το γενικότερα των τροχαίων κύματων. Το 3% είναι στο ηλεκτρικό δρόμο. Το 87% που λέω είναι μέσα στις πόλεις με ταχύτητες κάτω από 40. Εκεί είναι μεγάλο το παράδειγμα. Και δεν έχει σημασία αν ο νεκρός είναι αρτιμελής ή διανεμισμένος. Εδώ τι είδατε. Έκανε καρέ κάτω στην άσφαλτο και είναι γεμάτο ζωτικά όπλα. Δηλαδή διαρρηθήκανε τα σώματα που μέσα γίνανε κομμάτια. Και έπρεπε να το μαζέψουν και μετά ζητήσανε την συνδρομή της επιστήμης, του νομίζουν του DNA, να μπορέσουν να κάνουν τη σωστή τοποθέτηση των μελών στο πέρα. Είναι αδύνατο. Λέω όμως ότι οι στοιχεία σε ένα σπίτι δεν αλλάζει, είτε είναι αρτιμελές, είτε είναι ραμμένο τύπου Φραγκεστάιν, είναι το ίδιο στοιχεία. Είναι η απόλυτη. Απλώς δείχνει το μέγεθος των δυνάμεων που ασκούνται στα σώματα των επιβατών όταν κινούνται σε τέτοιους δρόμους και εδώ όταν πήγαινε το γιοταχή με 150 χιλιόμετρα. Πήγαινε το φορτηγό με 100 χιλιόμετρα. Από απέναντι. Μάλλον για να το βάλω σωστά. Αν τα βάτε σε έναν δρόμο διπλής κατεύθυνσης και τρέχετε με 120-130 χιλιόμετρα,
Χωρίς να υπάρχει τελικό διαχωριστικό στη Θεό, η ταχύτητά σας δεν είναι 130, αλλά είναι χοντρικά 260, γιατί 130 έχονται και απέναντι. Άρα η ταχύτητα που διασταυρώνονται είναι 260. Πήγε ο Βέμπερ κάτω να πάει στη γέφυρα να οδηγήσει μια φόρμουλα 1 πριν από 10 χρόνια στη γέφυρα του Λίου. Αντίριο και στον δρόμο πήγαινε 150 ο οδηγός του, που τον είχε τον Βαρέλα από το Ελευθέριο Βενιζέλος, προσπερνώντας φορτικά, τα φορτικά δηλαδή κόρυφος Πάτρα, φορτικά προσπερνούσαν με 150, από απέναντι περνάνε τα άλλα για ταχύτητα, άλλα φορτικά με 150. 300. Λοιπόν, ο Βέμπερ είδε 300 αργές. Και επειδή το 300 το χειρίζει ένα οδηγός Φόρμουλα 1 και ήξερε 400 άλλων να αναπτύξει μόνο σου σε σχέση με εκείνο και άλλο να σου καθορίσει την ταχύτητα και τη ζωή σου κάθε πλάκα από απέναντι, ζήτησε το πρώτο πράγμα στον οδηγό του είπε να πάει πίσω από πούλμα. Λέει γιατί λέει θα πα πίσω από το πούλμα. Έτσι θέλω εγώ. Αφού πήγε πίσω από το πούλμα, τον ρώτησε γιατί πήγαινε με 300 χιλιόμετρα. Λέει μα εγώ πήγαινε 150. Το εξηγεί, πήγαινε με 300. Λέει το κατάλαβα. Τώρα που το κατάλαβε, πε μου ακόμα. Όση ώρα πηγαίναμε έτσι με 300 χιλιόμετρα, με 150 εκατομμύρια. Αυτοί που ερχόντουσαν από απέναντι μας είναι γνωστοί σου. Γιατί λέει σε είδα με μια χαλάρωτα, με μια αδιαφορία, με μια σιγουριά. Λες και τους ήξερες από χτες. Και αν κάνουμε το παραμικρό λάθος θα προκύψει 300 με τοπική. Αυτό δηλαδή που είδατε εδώ. Ένα γιοταχή που πάει με 150. Και ένα φορτηγό που πάει 100 τόνων είναι 30 τόνων και το άλλο 1 τόνο. Και κάνουμε τοπική σύγκρουση. Η δυνατότητα που έχει το γιοταχή του 1 τόνου να αναχαιτήσει την ορμή ή την κινητική ενέργεια του φορτηγού είναι το 1/300 χοντρικά. Άρα λοιπόν, χοντρικά. Αυτό το φορτηγό που πάει με 100, μετά τη σύγκρουση του γιοταχή του 1 τόνου με 150 χιλιόμετρα και με 108 και πράγμα ίδια ταχύτητα. Θα κατέβει στα 97. Ο άλλος δεν γίνεται με 150 και 97 και 100 βρίσκεται να ταξιδεύει πίσω, έτσι, με 150 χιλιόμετρα. Άρα είναι με τοπική σε τείχο. Με 250. 150 και 100, 250 σε τείχο. Τι θα βρει. Αυτό που είδατε. Αυτό. Άρα λοιπόν όταν ταξιδεύετε και προσπερνάτε, βγαίνετε και προσπερνάτε και θεωρείτε δεδομένο ότι ο απέναντι δεν περάσει πλάι. Μπορεί να μην περάσει πλάι. Να έρθει πάνω σου. Και δεν προλάβει πουθενά, εσύ που δεν προλαβαίνει. Γιατί όταν λέτε το αεριό σου γίνεται με 150 και 150 με 300 χιλιόμετρα, ο χρόνο που σου μένει να κρίνει και να εκτιμήσει την επικίνδυνοτητα αυτό που σημαίνει δεν θα γίνει ποτέ. Διότι την ώρα που θα έχει τρακάρει, ακόμα δεν έχει καταλάβει ότι δεν θα το έχει δει. Θα κοιτά το άλλο πάνω σου, αλλά δεν θα έχει φοβηθεί γιατί δεν το έχει δει με το μυαλό σου. Θε πάνω από 1 δευτερόλεπτο να αρχίσει να. Αν το μυαλό σου είναι παρόν. Αν το μυαλό δουλεύει με κινητά ή δουλεύει με συζητήσεις, άρα είναι απασχολημένο, τότε τέλειωσε. Δεν επανέρχεται ποτέ. Δηλαδή είναι άνθρωποι που φεύγουν χωρίς να το έχουν καταλάβει. Ότι σκότωθηκαν. Εντάξει, δεν αλλάζει τίποτε. Η οικογένεια θα τη στοιχήσει. Λοιπόν, πάντως, να έχετε κατά νου σε δρόμους της κατεύθυνσης που είναι το Κόρινθο Πάτρα, το Αντίδιο Γιάννη, Πάτρα Πύργο, τα εθνικά δίκτυα, βρήκα να κρατήσει κατά όπου κινείστε. Και δεν υπάρχει απέναντι να έχει υπολογίσει ότι η ταχύτητα σας είναι η διπλή. Και ο κίνδυνος να σκοτωθείτε είναι τετραπλός, γιατί είναι η γεωμετρική προσάυξη της βλακείας και των δύο που συναντώνται. Είναι γεωμετρικό, είναι στο τετράγωνο. Λοιπόν, αν θες να φυλαχθεί, και αυτό λέω ότι ο καθένας μπορεί να φροντίσει και να προστατεύσει τον εαυτό του και να πάει το βράδυ σπίτι του. Το πάει για πολλωστή φορά, να πάτε σπίτι θέλετε. Το βράδυ και να ξαναβρεθείτε στις αγκαλιές των ανθρώπων. Και την άλλη μέρα να φύγει το βράδυ να ξαναφτάσει. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να διακοπεί αυτό. Αυτό μπορεί να διακοπεί φυσιολογικά από τον χρόνο. Θα μεγαλώσει, θα γίνει παππούς, θα δει παιδιά, θα δει εγγόνια, θα δει να φύγει. Να φύγει ο επόμενος. Όχι να φεύγει ο εγγονός, να φεύγει το παιδί και ο παπάς και ο παππούς να τρέχουν στα νεκροταφεία, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εμείς επειδή εγώ είμαι 66 ετών. Λοιπόν, οι άνθρωποι του χώρου μου, πάρα πολλοί οδηγοί αγώνων, έχουν φύγει από καρκίνους. Έχουμε μόνοι μας, έχουμε πάνω από 10 άτομα που είναι τα τελευταία 2 χρόνια. Πάμε λοιπόν συχνά σε κηδείες. Λοιπόν, σε ποιες κηδείες πάντα έχει μια τάση Παρθενόρης κάνει μια βόλτα. Λοιπόν, σας λέω ότι στους τάφους βλέπεις ένα 30% ηλικίες 18, 19, 20, 21, 22, 23 είναι από μηχανάκι. Δηλαδή να έχεις γέρους, γρίες δεν είναι. Είναι λίγες. Γέρους πολλούς, γέροντες πολλούς, πολύ λίγες χιλιάδες, η σχέση γι' αυτό και όπου πας βλέπεις μαυροχωρεμένες, δεν βλέπεις μαυροχωρεμένους, και πολλά πιτσιρίκια. Πολλά πιτσιρίκια από μηχανές. Δηλαδή αυτό είναι ανομαλία. Είναι τραγικό να σου πει. Δηλαδή και να μην παρεμβαίνει κανένας. Λοιπόν,
να βγει κάτι δύο πράγματα χρησιμοποιητικά. Ας πω για τη ζώνη ασφαλείας, που έλεγα ότι φοράνε ζώνη, δεν φοράνε ζώνη, ποιοι φοράνε ζώνη. Πρώτα απ' όλα θέλει έναν άλλο τρόπο επικοινωνίας. Λοιπόν, για να διευκολύνω λίγο. Ζώνες ασφαλείας φοράνε οι πιλότοι της πολεμικής αεροπορίας. Ξέρετε γιατί. Πάντως όχι για να γλιτώσουν όταν πέσει τα αεροπλάνα με 1000 χιλιόμετρα. Φοράνε για άλλο λόγο. Για να ξεπεράσουν τους νόμους, τις δυνάμεις που ασκούνται στα σώματα, τα τζίρικα. Οι δυνάμεις που ασκούνται στα σώματα των πιλότων, που μπορεί να είναι 2-3-4-5-9 έτσι, όπου είναι τρομακτικές οι δυνάμεις πλέον. Έτσι, δηλαδή, αν ένας πιλότος δεν φορούσε ζώνη, δεν γίνεται, είναι ζώνη 10 σημεία. Δεν μπορεί να απογειωθεί. Αλλά αν ήταν λυμμένος, λυνόταν στον αέρα, δεν προλαβαίνει να κάνει. Και έκανε μια εντολή καθόδου, χωρίς να είναι προσδεδεμένος πάνω στο σώμα του αεροσκάφους, αυτός λόγω αδράνειας, ενώ το αεροσκάφος θα κατέβαινε με την εντολή του πιλότου προς τα κάτω, αυτός λόγω αδράνειας θα παρέμενε στο αρχικό ύψος. Που σημαίνει ότι τον συναντούσε το επόμενο χιλιοστό του δευτερολέπτου καλύτερα. Αλλά όχι απαλά, αλλά με μεγάλη δύναμη. Είναι έτσι είχε σκοτωθεί ο Κρανιδιώτης, ο γιος του, και οι 5 δημοσιογράφοι στο Φάλκον που πηγαίνανε στο Βουκουρέστι, όπου ήταν καθιστοί. Καθιστοί. Δεν ήταν κοινό. Εντάξει, δεν υπάρχει κοινό αέρος. Καθοδικό ρεύμα. Το κοινό ρεύμα, το αέριο στο πηδάκι. Αλλά μπορεί να είναι ή καθοδικό ρεύμα ή η ζημιά του αυτόματο. Κάτι συνέβη. Μα ο τέλος να κατέβει και σκοτωθήκαν τα 7 άτομα που ήταν δεμένα. Συγγνώμη, ήταν καθισμένα αλλά λυμμένα. Καθισμένα αλλά λυμμένα. Καθιστή αλλά λυμμένα. Απλώς έπειτα από 2-3 ώρες που πήγε την προσωπία να παραλάβει τους ορούς του Υπουργού και του γιου του και των δημοσιογράφων, σε αεροπλάνο της Ολυμπιακής ήταν οι δημοσιογράφοι, όρθιοι και σχολιάζανε πόσο άτυχος ήταν ο Υπουργός, το παιδί του και οι άλλοι δημοσιογράφοι που ήταν κατά τη χωριζόνη και ήταν όλοι του σουματσάρανε με καφέ της και με τσιγάρα μέσα στο αεροπλάνο της Ολυμπιακής. 2 ώρες πριν. Που σημαίνει ότι το πάθημα του αλλού δεν γίνεται μάθημα. Ούτε το πάθημα το δικό μας δεν γίνεται μάθημα. Δηλαδή, όσοι έχουμε πάθει κάτι, το αναγκάβουμε στην καλή στιγμή. Δεν λέμε ότι είμαι επικίνδυνος βλάκας και να ασχοληθώ, αν δεν διορθωθώ, λέμε ότι είμαι άτυχος. Άρα το στέλνεις, το αναγκάζεις στην ατυχία και στείνεσαι στο επόμενο. Που σε περιμένει πάνω. Αφύλακτος, ας πούμε. Το μόνο μάθημα είναι το βίωμα. Αυτό που βιώνεις από μικρό παιδί και έχει γίνει τρόπος ζωής. Όσοι είναι νέοι εδώ και θα κάνουν παιδιά και με το που θα γεννηθούν και αρχίζουν να μεγαλώνουν, θα πρέπει να φροντίζουν να το αντιμετωπίσουν με τη σοβαρότητα που πρέπει. Από τη μέρα που γεννιέται, έτσι, δηλαδή από την πρώτη μέρα. Δηλαδή δεν υπάρχει ένα παιδί 2-3 μηνών, δεν καταλαβαίνει. 2-3 μηνών είναι ένας άνθρωπος με μυαλό ο οποίος καταλάβει γρήγορα και βλέπει και ανεξίτηλα σημειώνει. Σημειώνει τις αηδίες που κάνει. Λοιπόν, να σας πω για το. Να σας πω για τις ζώνες ασφαλείας στα αγωνιστικά αυτοκίνητα. Εμείς φοράμε ζώνες 6 σημεία. Αρχικά δεν φοράει κανένας από εμάς ζώνες επειδή φοβάται. Αν φοβόταν κάποιος θα σταματούσε να φέρει. Φοβάσαι, σταματάς. Γιατί φοράς για να πας πιο γρήγορα. Πώς μπορείς να οδηγήσεις τη μέρα. Κρατήσεις από το τιμόνι, δεν είσαι στο συνοδικό πάστα, κρατήσεις από τις ιεροδαπές, πίθηκο μαϊμού. Πώς μπορείς να οδηγήσεις, δηλαδή αν δεν είσαι ένα κομμάτι με το αυτοκίνητο. Ένα σώμα, ώστε ό,τι κάνει το αυτοκίνητο να το νιώθεις πριν ξεκινήσει, πριν ξεκινήσει μια οδήγηση, δεν την αντιλαμβάνεις. Δηλαδή είναι σαν το τροχοκέταλο. Πώς ήταν το μυθικό ζώο που ήταν άλογος και άνθρωπος και υπόλοιπο άλογο και λεγόταν κέταλος, σκεφτείτε έναν άνθρωπο με υπόλοιπο αυτοκίνητο που λέγεται τροχοκέταλος. Λοιπόν, αυτός είναι ένας οδικός αγώνας, ο οποίος μπορεί να έχει επιδόσεις. Θα πάει γρήγορα, όχι καταδείξεις. Έτσι, γιατί αν υπάρχουν και οδηγοί αγώνα που παίζουν μια λυσάνη και είναι λυμμένοι μέσα και κάνουν βόλτες και γελάει προς την Βραζιλία. Λοιπόν, επίσης, αυτό το ένα σώμα το κάνει ότι αν παρουσιαστεί κάτι στο αυτοκίνητο το αντιλαμβάνει, μια στιγμή μπορεί και το μεταφέρει, κάνει δηλαδή απώλειες προενεπόμενες πλαϊολιστήσεις, δηλαδή το αποστροφείο ο οδηγός. Θα γίνεται δηλαδή πολλές φορές κάποιος δεν είναι το πλάι, αυτό δεν σημαίνει το χάσε, μιλάω για κανείς οδηγός, για γρήγορα. Αν έγινε μάλιστα το πλάι, δεν σημαίνει το χάσε. Σημαίνει το βάλε σε τέτοια διαδικασία πλαϊολιστής. Γιατί αν πεις διαδικασία ότι κάνεις έναν αγώνα και κάνεις έναν Ακρόπολης 10.000 ανάποδα τιμόνια και η μετάφραση είναι έκανε 10.000 λάθη και έκανε 10.000 επιτυχημένες διορθώσεις, τότε αυτός είναι ένας καταλάβος οδηγός. Λοιπόν, αυτό είναι προτοποθέτηση, αλλά απαιτείται να είσαι κομμάτι του αυτοκίνητου. Και το λέω για τους νέους ανθρώπους που οδηγούν και η ζώνη των 3 σημείων μπορεί να έχει τη συγκράτηση μια ζώνη 6,
Αλλά και το νέο σημείο, την ώρα που πέφτει στα φρένα και φεύγει μπροστά και φρενάρει, γιατί πρέπει να αποφύγει κάτι όπου πήγε μπροστά. Αν σε κρατήσει ζώνη, θα μπορέσει να κάνει την κίνηση αποφυγή. Αν δεν έχει ζώνη, θα βάλει να σκάσει πάνω στο τιμόνι. Σκάσει στο τιμόνι δεν μπορεί να στρίψει. Δηλαδή είναι το τραγικό των περιπολικών που βγαίνουν να κάνουν δίωξη, κυνηγάνε κάποια εγκληματία και ο ένας αστυνομικός χτυπάει τον άλλον. Δηλαδή είναι γελοί, στολές. Πάει ο νοματάρχης στον 120 και σκάει πάνω στο μαθητευόμενο των 70. Λέει ο άλλος βάστα να γίνει νοματάρχη, να μην πω από το τσάκι. Τι γίνεται. Δεν είναι αναποτελεσματική δίωξη. Δηλαδή δεν μπορεί να κυκλοφορούν με αυτό. Αλλά βέβαια σας λέω ότι οι υπουργοβουλευτές, συνοδά αυτοκίνητα, όλοι οι νομάρχες, μοτοσυκλέτες, όλοι οι κράνοι, όλοι είναι η παιδεία που λέμε, τα βιώματα των νέων. Αυτό που λέμε ότι ένα παιδί ξεκινάει από το σπίτι, καταστρέφεται στο σχολείο, αποτελειώνει την καταστροφή, δεν υπάρχει κανένα εκπαιδευμένο, εμπλοκωμένο εκπαιδευτικό να το επιλέξει. Και μετά η τηλεόραση διδάσκει τις αθλειότητες. Βλέπεις, ας πούμε, μονίμως τον νομάρχη να κάνει βόλτα με την νικήτρια της Eurovision χωρίς κράνο. Τον πολίτονα με την Χάρλι Ντάβισον να χασκογελάει μπροστά στη Βουλή πριν από κάποια χρόνια για να δείξει ότι είναι σε καλή φυσική κατάσταση. Όσοι το κάνουν για να καταλάβουν οι δημοσιογράφοι, ποιος μαλάκας είναι. Γιατί αν μπορούσε ο Κράνος δεν θα καταλάβει ποιος είναι ο Κράνος, ήθελε να δείξει ποιος είναι. Και έδινε και έπαιρνε στο λαιμό του, ενίσχυε κιόλας, ας πούμε, αφαιριστικά στο νου των πιτσιρικάδων, ότι είναι ο παπάς μου, ο παππούς μου, ο θειός μου, ο δάσκαλος, ο δασκάλος, ο υπουργός, ο βουλευτής. Εντάξει. Λοιπόν, και μετά του λέω εγώ τον πιτσιρικά, είσαι βλάκας, παιδάκι μου, που περνάς επιταχύνει στο πορτοκαλί. Τι σημαίνει στην Ελλάδα. Πορτοκαλί, επιταχύνει. Τι σημαίνει πορτοκαλί. Επιβραδύνω. Πώς κάνουν καλά 80 μέρες, του μπάνε το καταλάβει. Βλέπεις πορτοκαλί και πας τερμαγκάζει. Δεν βλέπεις πορτοκαλί και πας τερμαφρένα. Δεν με χτυπήσει από πίσω. Να σε χτυπήσει από πίσω. Ναι, να σε χτυπήσει από πίσω. Και ο κανένας σε χτυπήσει από πίσω. Γιατί αν πάρεις πάνω το κομμάτι, το μηχανάκι, το smart. Αν και τα smart αποδεικνύονται ξενοδευτικά. Κάπου στη τέτοια. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτά για τις ζώνες. Σας είπα για το πισωκάθισμα. Παιδικά καθίσματα δεν προσφέραμε τα παιδιά, έχουν μόνο μία θέση, είναι το παιδικό κάθισμα. Έτσι, ποτέ πουθενά δεν υπάρχει άλλη. Σας είπα το παράδειγμα της αγκαλιάς της μαμάς, της γιαγιάς. Θα το δείτε. Γιατί μου λέγανε φορά μητέρες, λέει πώς μπορώ, λέει, παίρνω σε ένα ταξί, τι θα κάνω. Λέει να βάλω τη ζώνη πάνω από το μόλο, να το σκοτώσω πάνω τη ζώνη. Να βάλω τη ζώνη και να το κρατήσω. Θα ανοίξουν τα χέρια σου γιατί το παιδί των 10 κιλών με 50 κιλών θα ζυγίζει 500 κιλά. Θα το δείτε πώς το ξέρετε. Δηλαδή μόνο στο παιδικό κάθισμα, δεν υπάρχει άλλο. Μόνο το παιδικό κάθισμα. Στην ταξί δεν υπάρχει λύση. Στο εξωτερικό, ίσως και τώρα σιγά σιγά να εμφανίσουν και να μπορεί να τηλεφωνήσει σε ταξί με παιδικό κάθισμα. Φαντάζομαι ότι είναι να γίνει στη Γερμανία ή στα άλλα. Λοιπόν, είπαμε για τη ζώνη, πάω στο κράνος λίγο που το θέλω πολύ σημαντικό. Όχι πολύ θα χρησιμοποιούμε μοτοσυκλέτα. Εδώ υπάρχει μονίμως μια γκέλα. Ακόμα και από ανθρώπους που είναι χρόνια γνώστοι μοτοσυκλέτες και οδηγοί μοτοσυκλέτες και οδηγοί αγώνων μοτοσυκλέτες. Στους οποιοδήποτε συζητήσεις δεν έχω να λέει τη βασική προτροπή για κράνος. Λέω λοιπόν, το κράνος το φοράμε για να μην χτυπήσουμε άμα πέσουμε ή για να μην πέσουμε. Και η ζώνη ασφαλείας που χρησιμοποιούμε είναι η ζώνη. Η ζώνη που φοράμε στα αγωνιστικά για να ελέγξουμε το αυτοκίνητο ή για να μην σκοτωθούμε από τον δρόμο. Πρώτα είναι να μην είναι για να ελέγξουμε. Και αν τυχόν δεν πετύχει ο έλεγχος, γιατί δεν πετύχει σημαίνει φορά ζώνη, δεν σημαίνει ότι επειδή είσαι καλά παχωμένος, είσαι και ιδανικά άτομο. Ο οδηγός του τράβει μέσα από φόρτα και πας από κάτω. Άρα μπαίνει στη διαδικασία της παθητικής. Εγώ ουσιαστικά θεωρώ ότι ο οδηγός αγώνων που έχει προδιαγραφές νικητή, αν τον λύσεις, έχει προδιαγραφές πάτου. Το έχει τελευταίο. Δεν το ζητάω. Και καθώς θα βγει τελευταίος, πριν βγει τελευταίος, δεν θα προφτάσει τελευταίος, θα βγει πρώτος από τον δρόμο. Και εκεί κινδυνεύει να γίνει και πίτα. Γιατί χτυπάει το κεφάλι του δεξιά και αριστερά και μπορεί να διαλυθεί και να σκοπίσει όπως έχει συμβεί σε παιδί φίλου. Τέλος. Λοιπόν, άρα το κράνος και εννοώ ότι το φοράμε για να μην πέσουμε πρώτα και μετά για να μην χτυπήσουμε να πέσουμε. Μπορεί να οδηγήσει κάποιος σε μια δόση με μπισκλέτα, να πει στην ευθεία να πάει 80, 90, 100 χιλιόμετρα, 70 τώρα και να κοιτάζει τον αέρα πώς να τα κρίζει. Ή εκτός από τα δάκτυα λόγω του αέρα να του πει στο μάτι μια μέτση. Ή να του πει στο στόμα μια σκατόμορφη. Όλοι
όλα αυτά είναι αιτίες να χάσουν έλεγχο. Αιτίες να χάσουν έλεγχο. Σε κάποιο σχολείο που καπάει είχε πει ένα πιτσιρικά ότι μπορεί να πω γιαγιά και εμάς Καντρίτης. Και του είπα βέβαια συμπλήρωσε εκείνη τη στιγμή ότι το πετρατάκι που θα βάσω στο κούτελο από το προπορευόμενο, στο πρόσωπο, από το προπορευόμενο αυτοκίνητο τι θα γίνει. Μου λέει θα με σκοτώσει. Πώς έκανε. Πηγαίνει με 80 χιλιόμετρα με μια μηχανή και πάει μπροστά σου ένα αυτοκίνητο με 80 χιλιόμετρα. Και κάποια στιγμή εξφενδονίζεται λόγω περιστροφής, σφονδυλίζεται δηλαδή, στη Φικόσπυρο από το τροχό είναι αυτό που το ξεκινάει το αυτοκίνητο και ακούει τσικ, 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 από άκουσε ένα τσακ. Είσαι τυχερός, γιατί χτύπησε μέσα τώρα. Ή μπορεί να έχει φύγει προς τα πίσω. Αν φύγει προς τα πίσω και το αυτοκίνητο ταξιδεύει με 80 χιλιόμετρα και άλλο και η μηχανή από πίσω με 80 χιλιόμετρα. Το χτύπημα είναι 160, γιατί έχει την ταχύτητα της περιστροφής του φεγγιοκεντρίσματος περιλαστικού μπροστά, άρα είναι 80 και 80 έχεις εσύ. Δεν είναι πετραδάκι, γιατί μπορεί να είναι και το άλλο. Να το πατήσει, να το σηκώσει σε γκέλα, κάθετα στον δρόμο, σαν αυτό στο βόλιο του σκόνη για κάθετα. Και τη εσύ καρβώνεις με το κεφάλι σου. Αυτό είναι 80. Αλλά συνήθως εξφενδονίζονται προς τα πίσω φυγοκεντριζόμενα από τον τρόπο. Αν το βάζουμε 150 στο κούτελο, είναι σαν να σε έχουν πυροβολήσει από ένα όπλο που έχει μικρό διαμέτρο. Κατά πάσα πιθανότητα είναι νεκρός. Και λέω ότι η προσέγγιση προς τον 20χρονο, 15χρονο, ότι βάλει το χρόνο και μη σκοτωθείς, προσδοκάει στο φόβο. Δηλαδή λέει το σύστημα στον πιτσιρικά, βάλει το χρόνο και μη σκοτωθείς. Είναι πληρώσει πρόσφυγε. Τώρα πιτσιρικά σιγά μην φοβάται. Αυτονόητο θάρρος. Έχει το γυμνό δεν είναι θράσος, γιατί έχει τον παπά του, τον παππού του, τον αστυνομικό, τον υπουργό, τον βουλευτή και τον ομάρχη, και όλους τους καραγκιόστες να δηλώνουν άνθρωποι με τις πράξεις τους. Άρα, άντε να πει στο πιτσιρικά, ότι σε βλάκες, παιδάκι μου. Αυτή είναι η παιδεία του τελικά. Αυτή είναι η παιδεία του. Και αν τολμήσει να συμβιβαστεί και να βάλει κράνος και να πάει στην καφετέρια, είμαι σίγουρος ότι τον πράξει παρέα. Ότι καλώς το φλούφι, καλώς το φοβιστιά. Και κανένας δεν θέλει να ξεβάζει. Πρέπει λοιπόν το κίνητρο ότι οδηγείς τη μοτοσυκλέτα, ασκείς έλεγχο στη μοτοσυκλέτα. Δηλαδή αρχικά δεν τρως μύχες. Δεν τρως μέλισσες στα μάτια σου. Δεν τρως πετραδάκια. Δεν οδηγείς όσο οδηγούν χωρίς κράνους, οδηγούν μετά τα 30-40, αρχίζουν και γυρίζουν το κεφάλι, γιατί κοιτάνε το μάτι, με το μάτι λεξά και με το αυτί ότι ηχοπιάσουν. Λες και είναι νυχτερίδες. Μα δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Άρα δεν μπορεί να έχει αποτελεσματικότητα και δεν μπορεί να έχει επίδοση. Δηλαδή, αν δεν σου πει σιγά πρέπει να το πει ότι με το πράγμα θα οδηγήσει πιο γρήγορα. Οδηγεί πιο αποτελεσματικά. Οδηγεί με περισσότερο έλεγχο. Οδηγεί χωρί να φτάνει στο ραντεβού με την κοπέλα με μύγες στο στόμα. Α πούμε ακόμα και αυτό. Αλλά αυτό το κομμάτι τη επίδοση λέω ότι φανταστείτε έναν οδηγό, το Ρώση που είναι στο MotoGP, έτσι, που έχει επανέλθει και εκεί πάλι και ξανά στην τόξα. Έτσι, και να το βάλουμε να το παρακαλέσουμε να κάνει ένα αγώνα χωρίς κράτος. Και να δεχτεί τώρα και ο Ρώση, ο Στόλο, ο Πετρούσα, δεν κυκλοφορούν με μοτοσυκλέτες στον δρόμο. Δεν κυκλοφορούν αυτοκίνητα. Δηλαδή και του το απαγορεύει η ασφαλιστική του κάλυψη και ήδη νιώθουν τον ακραίο κίνδυνο που βιώνουν καθημερινά στον δρόμο από τις μαλακίες που κάνουν όλοι οι άλλοι γύρω τους. Γιατί κανένας δεν σε κοιτάζει, δεν σε βλέπει, δεν σε αντιλαμβάνει, είσαι χεσμένο. Και όταν οδηγείς από μοτοσυκλέτα και μοτοσυκλέτα και πας αυτοκίνητο, κατά ένα μεγάλο ποσοστό του παθαίνεις και εσύ. Αν και καλοί οδηγοί μοτοσυκλέτες, όταν μέσα στο αυτοκίνητο αρχίζουν και παρακολουθούν λίγο τους αντίστοιχους έχοντας τα βιώματα πέρα. Τέλος πάντων, αν του βάλεις λοιπόν, πες ότι ο Ρώση δέχεται και ξεκινάει έναν αγώνα χωρίς κράτος. Και ξεκινάει και πέφτει σε ένα ζητικό, έχει μια ευθεία, όλες οι ταχύτητες 250 χιλιόμετρα για την πρώτη στροφή, λέω, όλοι εκτός από το Ρώση. Ο Ρώση δεν πάει 250, θα πάει 120 και 30 που θα πάει πίσω από το φέρι και το κεφάλι στριμμένο. Τι θα δει. Τι άλλο του δυσχεραίνει αυτό που λέμε βλέπει δεν βλέπει. Το ότι οι προπορευόμενες 20 μηχανές, καθώς σπινάρουν και φεύγουν με τέτοια. Υπάρχει προϊόν τριβής ελαστικού και ασφάλειας. Το οποίο του έρχεται όλο στα μούτρα από 20 μηχανές, είναι από πίσω ο Ρώση τώρα. Και του κάνει peeling, κανονικό άστο. Άρα μένει κι άλλο πίσω. Φτάνουν οι μηχανές στον άλλον στρίβουν και βγαίνουν στην ευθεία και πάνε πόσο πάνε με 350. 350. Στρίβει και ο Ρώση με υστέρηση 2 δευτερολέπτων πόσο είναι, 100 μέτρα 200 μέτρα πίσω στην εκεί, βγαίνει στην ευθεία και πάει 120. Οι άλλοι πάνε 360, τους πάει 120. 3 φορές μεγαλύτερη ταχύτητα. Μα στον επόμενο γύρο, στο τέλος του επόμενου γύρου, κάπου εκεί, θα τον περάσουν σαν σταματημένο, τον κουμπλάνουν. Δεν πάει πηγαίνει ο ένας με 300 και άλλος με 100. Δηλαδή έχουν 3 φορές μεγαλύτερη ταχύτητα και γενικότερα οι οδηγάνε με κάλυψη. Που σημαίνει ότι ο Ρώση πουλάθηκε. Σημαίνει ότι ο Ρώση ξέχασε να βγει ή ότι ο Ρώση πήρε 9 τίτλους και 140 αγώνες
συνεργαζόμενος κλειστά με το κράνος. Δηλαδή, χωρίς το κράνος, όταν είναι παγκόσμιος πρωταθλητής ή ένας παγκόσμιος άγνωστος. Θα ήταν ένα τίποτα. Απλώς ο κανονισμός είναι ότι σαφώς θα πρέπει να τρέξει με κράνος. Αλλά λέει ότι αυτό που η επίρρωση, η ικανότητα βγαίνει εφόσον μπορείς να δεις, μπορείς να αναπνέεις, δεν σου βουλώνει το μάτι, τη μύτη μία μύγα και το μάτι μία μύγα. Λοιπόν, αυτό είναι το κομμάτι. Επίσης να πω ότι το κράνος δεμένο, γιατί τα λιμένα κράνη, άνθρωποι που έχουν μηχανές, κυκλοφορούν με μηχανή, με φουλ εξοπλισμό και καλό κράνος, δεν υπάρχει περίπτωση να έχουν λιμένο κράνος. Τίποτε άλλο που κυκλοφορούν αυτά τα κοροϊδηλίκια για να κοροϊδέψουμε τον μπάτσο. Και το κράνος κουνιέται έτσι. Είναι, ξέρω εγώ, δεν ξέρω τι. Και μπορεί να σου κόψει κανένα φιέρα, γιατί αν πέσει και μείνει, να έχει την ατυχία να μην φύγει. Και να μείνει στο κεφάλι σου υπογωνία. Και να κάνει κανένα ζεύγο δυνάμει, να σου κάνει σπάσιμο αυγένα, να σε κάνει διάβολη δηλαδή. Θα σε αφήσει παραπληγικό. Έτσι. Και αντίστοιχα να πούμε για το πόσο κάνει ένα κράνος, για να κλείσω.